Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε αισθάνομαι μια ιδιαίτερη ευχαρίστηση γιατί φιλοξενώ ένα γλυκύτατο πλάσμα που τυχαίνει να είναι και αυθεντία οπτομέτρης. Η μοναδική εξειδικευμένη οπτομέτρη στην χαμηλή όραση στην Ελλάδα μας. Απόψε, αγαπητοί τηλεθεατές, βρίσκεται μαζί μας η κυρία Τατιάνα Σκούταρη, οπτομέτρης, επίκουρος καθηγήτρια του Πανεπιστημίου Complutense της Μαδρίτης. Κυρία Σκούταρη, σας καλωσορίζω στην Αιγαίο Τηλεόραση. Τώρα με κουβέντες στον υπέροχο λόφο της Ανοσύρους, στο νησί μας, τον ιερό μας βράχο, στην όμορφη σύρα μας. Στην πανέμορφη. Που την αγαπάτε πάρα πολύ. Έτσι την αγαπάτε σαν τα μάτια σας τώρα πια. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Και μου αρέσει να έρχομαι, να ξανάρχομαι και εύχομαι να έρχομαι όλο και πιο συχνά. Όποιος επισκεφτεί τη σύρα είναι σκλάβος. Τελείωσε. Είναι σαν να έχει δοκιμάσει το λωτό. Σωστά. Μαγεύεται. Είναι το νησί των Σιρήνων. Πραγματικά νιώθω ευχαρίστηση γιατί έχω μία μοναδικότητα σε αυτήν την εκπομπή, να φιλοξενώ μια γυναίκα η οποία είναι η μοναδική που ασχολείται με τη χαμηλή όραση στην πατρίδα μας. Γιατί είστε μοναδική όμως? Γιατί είναι μοναδική, δύσκολη ερώτηση. Σας κάνει να νιώθετε κάτι το ιδιαίτερο που είστε μοναδική? Όχι. Όχι. Είναι κάτι που από μικρή ήθελα να γίνω. Ο πατέρας μου ο πρώτος οπτομέτρης στην Ελλάδα. Οπτομέτρης και ο μπαμπάς? Ο οπτομέτρης και ο πατέρας μου, ναι. Βέβαια, εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν τόσα περιστατικά χαμηλής όρασης και μάλλον θα λέγαμε ότι ήταν και άγνωστη η χαμηλή όραση. Ασχολούνται όμως με τη χαμηλή όραση τότε? Όχι στην Ελλάδα. Όχι στην Ελλάδα. Στο εξωτερικό όμως. Οι άνθρωποι στην Αμερική, ναι. Ασχολούνται Ναι, στην Αμερική. Ναι. Ήδη υπήρχαν αρκετά περιστατικά. Εδώ όμως στην Ελλάδα ήταν ένα κεφάλαιο άγνωστο. Όμως, επειδή κατάγομαι και από μια οικογένεια η οποία είχε πάντα σχέση με την ιατρική, ήθελα να πάω κι εγώ προς αυτή την επιστήμη. Ιδιαίτερη αγάπη λοιπόν προς την επιστήμη αυτή, ιδιαίτερος θαυμασμός προς τον πατέρα μου και έτσι κατέληξα να γίνω οπτομέτρης. Ο πατέρας σας ζει? Ζει. Πόσο χρόνο είναι? Είναι 73. 73, θα πάει 110, δηλαδή θα τον έχετε κοντά σας περίπου 40 χρόνια. 40 χρόνια ακόμα. Να κάνουμε ένα μικρό βιογραφικό, να πούμε ότι είστε Κυκλαδίτισσα. Είμαι Κυκλαδίτισσα, είμαι από την Τίνο, είμαι από τα Ιστέρνια. Ποιος είναι ο παπάς και η μαμά? Ο πατέρας μου. Ο πατέρας μου. Αλλά γενικά νησιώτισσα. Από τις 4 μεριές, αν το πιάσουμε, παππούδες και γιαγιάδες. Και η μητέρα? Νήσιρο. Τι Νήσιρο? Καταγωγή Νήσιρο. Και μετά οι γιαγιάδες, Ψαρά και Σήμη. Μάλιστα. 4 νησιά. Κουβαλάτε το Αιγαίο στα μάτια σας, όλα που είναι στη Γαλανομάτα. Παρόλο, ναι. Φέρετε το ποκάμισο όμως, σαν αναπλήρωση του γαλάζιου. Στην Τίνο πηγαίνετε καθόλου? Πηγαίνω βέβαια. Όχι αυτή την τελευταία φορά που ήρθα στη Σύρο, αλλά ακριβώς την προηγούμενη φορά, δηλαδή πριν 1,5 μήνα, πήγα στην Τίνο, προσκύνησα και μετά ήρθα στη Σύρο για να μείνω. Χρησιμοποιείτε και τη μεγαλόχαρη για να κάνετε κάποια θαύματα στα μάτια των ανθρώπων που δεν βλέπουν τόσο καλά? Θαύματα δεν γίνονται. Την επιστήμη χρησιμοποιείτε? Στον ανθρώπινο τομέα τουλάχιστον. Η αλήθεια είναι όμως ότι πιστεύω. Πιστεύω και πιστεύω πολύ και νιώθω πολύ όμορφα που κατάγομαι από αυτό το νησί και το επισκέπτομαι συχνά. Μάλιστα εκεί βάφτισα για τον ανιψιό μου, ο οποίος μπορεί να γίνει και εκείνος οπτομέτρης, δεν ξέρω. Θα δούμε. Θέλει? Όχι, είναι ακόμα πολύ μικρό για να αποφασίσει. Πόσο χρόνο είναι? Είναι 3,5. Είναι ακόμα πολύ μικρό για να επιλέξει. Αλλά κάνει προπαγάνδα από τώρα. Ήδη του αρέσει να κυκλοφορεί με ένα τσαντάκι γιατρικό, οπότε μάλλον και εκείνος προσθετικές επιστήμες. Τώρα, γιατρός ή κάτι άλλο, πάντως του αρέσει. Να μην τουλάχιστον τσαντάκιας. Σωστό. Δεν νομίζω. Τι σας αρέσει από την Τίνο? Τι σας τραβάει στην Τίνο έτσι ιδιαίτερα, εκτός από τη μεγαλόχαρη? Οι άνθρωποι, όπως και το ίδιο σημαίνει με τη Σύρο. Ναι. Δεν υπάρχει το πρόβλημα που υπάρχει στις άλλες Κυκλάδες, Σαντορίνη, Πάρο, που είναι αρκετά τουριστικά νησιά και έχει επέμβει έχει αλλοιωθεί ακριβώς η φυσιογνωμία του νησιώτη. Αυτό που βλέπουμε τόσο στην Όσο και στη Σύρο, και θα έλεγα πιο πολύ στη Σύρο από ότι στην Τίνο, είναι μια φιλοξενία, ένας ανθρωπισμός που δεν το βλέπεις σε άλλα νησιά. Βοηθούν τον επισκέπτη να νιώθει σαν να είναι στο σπίτι του. Νιώθει όμορφα, άνετα, σαν να μην ξέφυγε από την καθημερινή του ζωή, αλλά από την άλλη να νιώθει πολύ ήρεμα, πολύ γαλήνια, γιατί ξέφυγε τελικά από την καθημερινή του ζωή. Υπάρχει μια διάχυτη ευγένεια, επίσης, που θα έλεγα ότι στη Σύρο νομίζω ότι είστε μοναδικοί. Από όσα νησιά έχω επισκεφτεί, η ευγένεια των Συριανών δεν νομίζω να συγκρίνεται.
Και σε όλα τα επίπεδα. Όπου και να πας, δεν υπάρχει ερέθισμα ώστε να εκνευριστείς, να στεναχωρηθείς. Και αυτό είναι κάτι το οποίο υπάρχει πολύ έντονο στη Σύρο. Τώρα στην Τίνο υπάρχει βέβαια, αλλά θα έλεγα λίγο λιγότερο. Δεν ξέρω, ίσως είναι επειδή γίνεται πιο τουριστικό το κομμάτι του νησιού που είναι η Παναγία, μπορεί να έχει συμβάλει και αυτό. Αλλά νομίζω ότι δεν έχουμε επηρεαστεί σαν νησιά ακόμα, όπως άλλα νησιά, ώστε να μην υπάρχει αυτός ο ανθρώπινος χαρακτήρας, ο νησιώτικος, ο πραγματικός. Αυτό παίζει ρόλο στη χαμηλή όραση, όχι? Αυτό δεν παίζει ρόλο στη χαμηλή όραση, όχι. Τι σας εγωιτεύει περισσότερο στη σειρά μας? Τι είναι αυτό που σας τραβάει περισσότερο? Υπάρχει κάτι επιβλητικό. Είναι ένα... Εννοείται για τη Σύρο σαν νησί ή εννοείται για την Ερμούπολη? Ωραία. Σαν χώρος, ας πούμε. Σαν χώρος. Αυτό που παρατήρησα... Στα χωριά, τι είναι αυτό? Έτσι, υπάρχει μία αρχοντιά που δεν υπάρχει σε άλλο νησιά. Είναι, και νομίζω ότι δεν θα διαφωνήσει ο κόσμος μαζί μου, ότι είναι το Αρχοντονήσι. Και ας είμαι την εκεί, πιστεύω ότι σαν τη Σύρο δεν υπάρχει άλλο νησί σε αρχοντιά. Συνδυάζει πολλά πράγματα. Συνδυάζει πάρα πολλά πράγματα. Υπάρχει μια θετική άβρα. Εγώ την πρώτη φορά που ήρθα στη Σύρο, ένιωσα μια πολύ θετική άβρα. Μυρίζει. Υπάρχει μια πολύ θετική λοιπόν άβρα, η οποία σε καλεί να ξανάρθεις και να ξανάρθεις. Μάλλον δεν σε αφήνει να φύγεις. Οπότε ακόμα καλύτερα. Έχω πρόβλημα κάθε φορά που έρχομαι, θέλω να έρχομαι και πιο συχνά. Αν πράγματι πίστευα ότι θα μπορούσα επαγγελματικά να απεξέλθω. Μόνο Σαββατοκύριακο θα έρχεστε έτσι, φαντάζομαι. Όχι, φέτος έκανα διακοπές στη Σύρο. Κανονικά. Έμεινα 15 μέρες στη Σύρο. Μπορείτε και έρχεστε, δηλαδή, κάνετε διακοπές? Έρχομαι, το επιδιώκω. Να σας ρωτήσω από τηλέφωνο, όλα απασχολημένοι. Στην Αθήνα αυτά. Στην Αθήνα, ναι. Μόλις όμως φύγω από την Αθήνα, εκεί αλλάζει το τοπίο. Ναι. Όχι, μπορώ να πω ότι είναι ένα νησί το οποίο δεν κουράζει. Δεν σκέφτεται κανείς ότι το είδα, το γνώρισα, πάμε κάπου αλλού. Νιώθει τόσο όμορφα εδώ που έρχεται και ξανά έρχεται και θέλει να... Εγώ το είδα και με τους φίλους μου. Γύρισα πολύ ενθουσιασμένη φέτος που έμεινα και πιο πολλές μέρες. Γύρισα προσπαθώντας να πείσω και τους φίλους, πρέπει να τη γνωρίσετε. Τα Σαββατοκύριακα δεν αρκούν. Και έχει και ωραίες θάλασσες. Και έχει πολύ ωραίες θάλασσες. Έτσι. Τώρα που μένεις στο Γαλλισσά, μένω στο Γαλλισσά. Σας αρέσει ο Γαλλισσάς περισσότερο? Όχι, η αλήθεια είναι ότι έχει τύχει, επειδή έρχομαι τα Σαββατοκύριακα, να μείνω στο Γαλλισσά. Αν και όταν ήρθα για να μείνω το καλοκαίρι, τις διακοπές μου, έμεινα στην Ποσειδονία. Και όχι, δεν υπάρχει κάποια ιδιαίτερη αγάπη προς το Γαλλισσά. Έτυχε. Μάλλον έτυχε. Να πούμε τι είναι οπτομέτρες. Να πούμε σιγά σιγά στην ταμπακέρα, έτσι. Βεβαίως. Λέμε οπτομέτρες. Ναι. Και καλό είναι να το ξεκαθαρίσουμε, γιατί θα έλεγα ότι ακόμα για τα ελληνικά δεδομένα είναι μια έννοια η οποία είναι άγνωστη. Άλλο οπτικός και άλλο οπτομέτρης. Άλλο οπτικός, άλλο οπτομέτρης. Και φυσικά άλλο οφθαλμίατρος. Εσείς είστε και οπτικός για... Αναγκαστικά ένας οπτομέτρης είναι οπτικός πρώτα. Μάλιστα. Σίγουρα. Βέβαια, οπτομέτρης πρέπει να είναι πανεπιστημιακού επίπεδου. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει σχολείο οπτομετρίας. Στο εξωτερικό, στην Ευρώπη, υπάρχουν σχολές οπτομετρίας. Στις περισσότερες χώρες όμως είναι ανώτερες σχολές, δεν είναι πανεπιστήμια. Στην Ευρώπη, για να καταλάβετε, υπάρχουν μόνο 2 πανεπιστημιακού επίπεδου σχολές, που είναι στην Ισπανία και στην Αγγλία. Και μετά, βέβαια, Αμερική. Δεν υπάρχουν πουθενά αλλού πανεπιστήμια που να διδάσκουν την οπτομετρία. Η οπτομετρία είναι, θα λέγαμε, το ενδιάμεσο επάγγελμα μεταξύ οφθαλμιάτρου και οπτικού. Ο οπτομέτρης είναι ο ειδικός ο οποίος ασχολείται με το οπτικό μας σύστημα, με τη λειτουργία της όρασης. Είναι εκείνος ο οποίος θα εξετάσει την οπτική μας οξύτητα, δηλαδή πόσο καλή όραση έχουμε, και από εκεί και έπειτα θα φροντίσει να αποκαταστήσει τις διαδραστικές ανομαλίες, οι λεγόμενες μοιοπία, υπερμετροπία, αστιγματισμός και πρεσβειοπία. Από εκεί και έπειτα οι οπτομέτρες συνήθως εργάζονται μέσα σε οπτικά καταστήματα, ούτως ώστε η συνταγή που δίνουν να μπορέσει να ελεγχθεί μέχρι τη στιγμή που θα φορέσει ο εκάστοτε άνθρωπος τα γυαλιά του. Ούτως ώστε να έχει την πλήρη ευθύνη της συνταγής που έχει γράψει. Αυτό ακριβώς είναι ο οπτομέτρης. Ο οπτομέτρης είναι ένας κλάδος της φυσικής πιο πολύ παρά της ιατρικής. Βέβαια δεν πάβει να είναι ένα παραϊατρικό επάγγελμα, δηλαδή έχουμε γνώση της φυσικής και γνώση της παθολογίας. Βέβαια στο εξωτερικό πια ο οπτομέτρης συστεγάζεται με τον οφθαλμίατρο. Οπότε κάποιος άνθρωπος θέλει να πάει να κάνει έναν έλεγχο της όρασης του, έναν πλήρη έλεγχο,
περνάει από τον οφθαλμίατρο. Ο οφθαλμίατρος με τη βυθοσκόπηση ελέγχει το παθολογικό μέρος του ματιού και από εκεί και έπειτα, όσον αφορά στο κομμάτι που λέγεται διάθλαση, την εξέταση δηλαδή για τα γυαλιά ή τους φακούς, το αναλαμβάνει ο οπτομέτρης πια. Αυτό συμβαίνει στο εξωτερικό. Ελπίζουμε σύντομα και στην Ελλάδα να υπάρχει ο ίδιος κανόνας, ώστε έτσι να μειωθούν τα προβλήματα που έχει ο κόσμος με τα γυαλιά, γιατί όλο και πιο πολύ κόσμο ακούμε ότι φοράει γυαλιά και όμως δεν βλέπει. Ή υπάρχουν άλλοι που φορούν γυαλιά και δεν γνωρίζουν ότι μπορούν να δουν καλύτερα. Δεν υπάρχει δηλαδή ένας αντικειμενικός τρόπος, ούτως ώστε να ξέρει κανείς αν βλέπει καλά ή αν δεν βλέπει τόσο καλά. Παρά μόνο να συγκριθεί με κάποιον άλλον, σε μια μακρινή πινακίδα, σε ένα αντικείμενο το οποίο βρίσκεται σε μεγάλη απόσταση, ούτως ώστε να αντιληφθεί κάποια στιγμή ότι κάτι που βλέπει ένας άλλος δεν το βλέπει ο ίδιος. Μόνο τότε παρακινείται να ψάξει την όρασή του. Και η αλήθεια είναι ότι στην Ελλάδα ακόμα ο κόσμος δεν κάνει τόσο τακτικούς ελέγχους με την όραση, στην όρασή του. Κακό αυτό, διότι έτσι θα μπορούσαν να προληφθούν πάρα πολλά προβλήματα και φυσικά το φαινόμενο, το δυσάρεστο φαινόμενο που λέγεται τύφλωση. Καλό θα ήταν να βλέπαμε κιόλας τις κάποιες φωτογραφίες, ούτως ώστε, μιας και μέσα στις επόμενες μέρες, 12 Οκτωβρίου, την επόμενη Παρασκευή δηλαδή, που είναι η Παγκόσμια ημέρα όρασης ή Παγκόσμια ημέρα κατά της τύφλωσης, έχει βγει αυτή η ημέρα, ούτως ώστε να ευαισθητοποιηθούμε λιγάκι όλοι μας. Πώς του μήνος είναι? 12 του μήνα. Κυρία Βουτσίνο, 12 του μηνός είναι η Παγκόσμια ημέρα όρασης, Να τη βάλω την εκπομπή αυτή. Ναι, το δεσμεύομαι τώρα, να μην μου κάνει μετά. Να μην ξεχαστούμε. Διότι ο Ευάγγελος Φάγας. Υπάρχουν άνθρωποι. Φοβερή όραση. Μάλιστα. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν προβλήματα και καν δεν το γνωρίζουν. Αυτό πάμε να προλάβουμε. Υπάρχουν άνθρωποι σήμερα οι οποίοι είναι φυσικά εντελώς τυφλοί, δεν είναι άνθρωποι όμως που γεννήθηκαν τυφλοί, είναι άνθρωποι που δυστυχώς έφτασαν στην τύφλωση. Αυτό πάμε. Πότε λέμε ότι ένας άνθρωπος έχει χαμηλή όραση? Ναι. Κοιτάξτε, να σας πω πότε λέμε ότι ένας άνθρωπος καταρχήν έχει φυσιολογική όραση. Είναι αυτό που ακούμε και δεν γνωρίζουμε πολλές φορές τι σημαίνει. Ακούμε ότι κάποιος έχει όραση 10 δέκατα, ίσον η μονάδα, ίσον το άριστο. Αυτό είναι όταν κάποιος έχει τη φυσιολογική όραση, τη λεγόμενη. Όταν όμως ένας άνθρωπος, που μπορεί να έχει και μια διαθραστική ανομαλία, μοιοπία παραδείγματος χάρη, παρόλο που φορά τα γυαλιά του, τα συμβατικά γυαλιά που φοράμε όλοι μας, όπως και αυτά που φοράω εγώ, δεν μπορεί να ανταπεξέλθει στις ανάγκες της καθημερινής ζωής, τότε αυτός ο άνθρωπος λέμε ότι έχει χαμηλή όραση. Συνήθως μιλάμε για όραση 3 δέκατα ή και λιγότερο, μέχρι 1/20. Αυτό είναι η χαμηλή όραση, 3 δέκατα ή και λιγότερο. Η χαμηλή όραση μπορεί να είναι κληρονομική, μπορεί να συμβεί εκγενετής και μπορεί να είναι και επίκτητη. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις υπάρχει η λύση. Μπορεί να υπάρχουν δηλαδή εκγενετής, να υπάρχει ένα πρόβλημα και αυτό να αντιμετωπιστεί, όπως παραδείγματος χάρη ο συγγενής καταράχτης. Υπάρχουν βέβαια παθήσεις που ακόμα και σήμερα είναι άγνωστες. Υπάρχουν δηλαδή σύνδρομα πιο πολύ που μέρα με τη μέρα βλέπουμε ότι ενώ πιστεύαμε παλιότερα ότι οφείλονταν σε ένα γονίδιο, ξαφνικά με την επιστήμη της βιολογίας ανακαλύπτουμε ότι δεν είναι μόνο ένα γονίδιο το οποίο είναι υπεύθυνο για αυτή την πάθηση και ξαφνικά βρισκόμαστε μπροστά σε πολύ μεγαλύτερο πρόβλημα και ένα σύνδρομο το οποίο έδειχνε ίσως πιο απλό, ξαφνικά να ανακαλύπτουμε ότι υπάρχουν 7-8 γονίδια που είναι υπεύθυνα για αυτό το σύνδρομο. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που έχουν χαμηλή όραση δεν μπορούν να δουν εύκολα τηλεόραση, δηλαδή εμάς σήμερα δεν μας βλέπουν εύκολα. Μπορεί να μας βλέπουν, αλλά μπορεί να μην μας αναγνωρίζουν. Αν αύριο μεθαύριο μας δουν στον δρόμο, να μην γνωρίζουν ότι είμαστε εμείς. Μπορεί να μην μπορούν να διασχίσουν καν έναν δρόμο. Μπορεί να μην μπορούν να διαβάσουν καθημερινές λειτουργίες. Παρόλο το ότι ήδη αυτοί οι άνθρωποι φορούν γυαλιά. Έχουμε ποσοστό περίπου πώς είναι αυτοί οι άνθρωποι? Έχουμε ποσοστό και είναι ήδη αρκετά ψηλό. Κοιτάξτε, στον κόσμο 150 εκατομμύρια άνθρωποι έχουν χαμηλή όραση. Αυτό είναι στα χαρτιά. Στην πραγματικότητα το νούμερο είναι αρκετά μεγαλύτερο
Γιατί, όπως σας είπα πριν, υπάρχουν άνθρωποι που δεν το γνωρίζουν ότι έχουν χαμηλή όραση. Συνεχίζουν και λειτουργούν και πιστεύουν ότι έτσι πρέπει να είναι, παρόλο τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν. Γιατί φοβούνται το γιατρό να δουν ποιο είναι το πρόβλημα που έχουν. Τώρα στην Ελλάδα θα λέγαμε ότι το ποσοστό, από τα δικά μου στατιστικά στοιχεία που έχω βγάλει, μέχρι μιας ηλικίας 55 ετών, το 12% του πληθυσμού έχει ήδη χαμηλή όραση. Το πόσο? Είναι 12%. Σοβαρό ποσοστό. Πάρα πολύ υψηλό 12%. Ποσοστό. Να έχουν χαμηλή όραση από μωρά μέχρι 55 ετών. Από εκείνη την ηλικία και μετά βέβαια το ποσοστό αυτό αυξάνεται και πάμε 55 με 65 να γίνει γύρω στο 20%. Και από εκεί και έπειτα πια αρχίζουν οι άλλες παθήσεις, οι οποίες σαφώς επιβαρύνουν αυτό το ποσοστό και φτάνουμε να έχει πάνω από το μισό του πληθυσμού ήδη χαμηλή όραση. Γι' αυτό και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ χρήσιμο αυτό το οποίο η εκπομπή που κάνουμε σήμερα, γιατί υπάρχει κόσμος ο οποίος μπορεί να βοηθηθεί και δεν γνωρίζει ότι μπορεί να βοηθηθεί. Έχει το πρόβλημα, κάποιοι μπορεί να έχουν ήδη πάει στον οφθαλμίατρο, να έχει γίνει ήδη διάγνωση του προβλήματος, αλλά να σταματούν εκεί. Και αυτό είναι το μεγάλο λάθος, γιατί υπάρχει λύση. Δεν είναι ένα όνειρο, είναι μια πραγματικότητα ότι άνθρωποι που έχουν χαμηλή όραση, μέχρι 1/20 βέβαια, δηλαδή από 3/10 μέχρι 1/20, μπορούν να βοηθηθούν. Και όχι μόνο να βοηθηθούν ώστε να μπορέσουν να εξυπηρετούνται, να είναι αυτόνομοι και ανεξάρτητοι, αλλά να βελτιώσουν και την εναπομείναση όραση. Αυτός είναι και ο στόχος της οπτομετρίας, θα λέγαμε. Θα μπορούσαμε να δούμε καθόλου το πόστερ το οποίο... Είμαστε έτοιμοι, κύριε Βενέδη Βουτσίνε. Για σε απασχολεί ο κύριος Σάγας, εδώ μη σηκωθώ επάνω και γίνει εδώ πέρα. Ναι. Εδώ. Βλέπουμε λοιπόν εδώ πέρα ένα μέρος του πόστερ. Είναι γραμμένο ανάποδα, δεν είναι τυχαίο ότι είναι γραμμένο ανάποδα. Προσπαθούν, γράφει βέβαια στα αγγλικά, προσπαθούμε να αντιστρέψουμε την τύφλωση. Ναι. Αυτό γράφει και γι' αυτό είναι και γραμμένο ανάποδα. Ξεκινάω από το site, έτσι. Έτσι. Τώρα εδώ εμφανίζεται λοιπόν ότι 45 εκατομμύρια στον κόσμο είναι ήδη τυφλοί. Πόσο? Τυφλοί. 45 εκατομμύρια, ναι. 80 όμως % αυτών των ανθρώπων θα μπορούσαν να είχαν αποφύγει την τύφλωση. Θα μπορούσαν 80. να την είχαν προλάβει. Έτσι. Άρα λοιπόν, μιλάμε μόνο για ένα 20% το οποίο μας ξεφεύγει. Το οποίο θεωρείται μικρό ποσοστό. Άρα έχοντας αυτή τη δυνατότητα σήμερα, 80% των ανθρώπων που έχουν τόσο έντονα προβλήματα όρασης να μπορεί να βοηθηθούν και να μην το κάνουν, είναι πράγματι κρίμα. Μάλιστα. Και έτσι λοιπόν ορίστηκε αυτό που λέγαμε προηγουμένως ως Παγκόσμια ημέρα όρασης. Η 12η Οκτωβρίου να γιορτάζεται σαν Παγκόσμια ημέρα όρασης και κατά της τύφλωσης. Έτσι ακριβώς. Και κατά της τύφλωσης. Ωραία. Τώρα να πάμε σε αυτή τη φωτογραφία. Πάμε σε αυτή τη φωτογραφία. Αυτή είναι μια φωτογραφία λοιπόν τραβηγμένη στο Βέλγιο, από ένα ταξίδι μου πρόσφατο στο Βέλγιο. Εσείς την τράβηξατε? Την τράβηξα εγώ ίδια. Πολύ ωραία φωτογραφία. Να είστε με τον προηγούμενο που είχατε τον καλεσμένο, τον κύριο Κονταξή. Έτσι. Να του βάλετε τα γυαλιά. Μάλιστα. Ωραία. Δεν φαίνεται όμως το νούμερο του λεωφορείου, πρέπει να είναι 71, εγώ το λέω τώρα. Αυτό είναι μειονέκτημα. Ναι, δεν είναι. Είναι πράγματι λίγο μακρινό το τράβημα. Το λεωφορείο λοιπόν γράφει 71, είναι ο αριθμός. Τώρα, αυτή είναι η λεγόμενη φυσιολογική όραση. Ναι. Βλέπουμε λοιπόν ένα δρόμο, βλέπουμε ένα λεωφορείο να έρχεται. Τα πράγματα είναι φυσιολογικά. Μάλιστα. Πάμε να δούμε πώς είναι τώρα μέσα από κάποια πάθηση. Εδώ ξεκινάμε λοιπόν να μιλάμε για τις παθήσεις που οδηγούν στην χαμηλή όραση και θα ξεκινήσουμε με την πιο σημαντική που είναι η λεγόμενη εκφύλιση της οχράς κοιλίδας. Η εκφύλιση της οχράς κοιλίδας είναι η μάστιγα του αιώνα μας. Το λέμε μάστιγα γιατί μέχρι πρόσφατα λέγαμε ότι είναι η πάθηση των ανθρώπων που ξεπερνούν το 65ο έτος της ηλικίας. Δεν αληθεύει. Βλέπουμε όλο και πιο συχνά νέους ανθρώπους να έχουν ήδη εκφυλιστικές νόσους. Εκφύλιση της οχράς κοιλίδας. 40-50 χρονών άνθρωποι να έχουν ήδη αλλοιώσεις στον βυθό, στον αμφιβληστροειδή που λέμε εμείς. Αυτό σημαίνει, όχι, η οχρά κοιλίδα είναι η υπεύθυνη, είναι ένα τμήμα του αμφιβληστροειδούς που είναι το υπεύθυνο για την αναγνώριση της λεπτομέρειας. Είναι εκείνη που μας βοηθάει να διαβάζουμε, να γράφουμε, να αναγνωρίζουμε πρόσωπα, να κυκλοφορούμε. Αυτή είναι η οχρά κοιλίδα. Το υπόλοιπο και εκφυλίζεται. Γιατί είναι και το μέρος του αμφιβληστροειδούς που πιο πολύ δουλεύει. Οπότε είναι και αυτό το οποίο πρώτο εκφυλίζεται, γιατί κουράζεται σαφώς περισσότερο από ότι ο υπόλοιπος αμφιβληστροειδής.
Το υπόλοιπο 95% του αφιλοστοειδούς είναι η λεγόμενη περιφερική όραση. Είναι δηλαδή η όραση που μας βοηθά να μετακινηθούμε. Μας βοηθά να δούμε αν υπάρχει κάποιο εμπόδιο ή κάποιος κίνδυνος, ένα αυτοκίνητο, ένα μηχανάκι που έρχεται από πλάι. Αυτή είναι η λεγόμενη περιφερική όραση. Η οχρά λοιπόν κοιλίδα είναι αυτή η οποία διαταράσσεται από αυτή την πάθηση και εξού και εκφυλισμός της οχράς κοιλίδας. Αυτό προέρχεται με το γύρας ή από κάποιο κληρονομικότητα κτλ. Υπάρχουν, καλά κάνατε και το ορίσετε αυτό, γιατί υπάρχουν εκφυλισμοί της οχράς κοιλίδος που είναι τα λεγόμενα σύνδρομα, όπως το σύνδρομο Stargardt, που είναι εκφυλιστική νόσος, αλλά είναι μια πάθηση η οποία είναι κληρονομική. Και έτσι έχει τα ίδια συμπτώματα που έχει η εκφύλιση της οχράς κοιλίδος, που είναι συνδεδεμένη με την ηλικία, αλλά είναι κάτι το οποίο το έχει κανείς από τη στιγμή που γεννιέται. Εμφανίζεται περίπου στην ηλικία της εφηβείας, συνήθως, αλλά μπορεί να εμφανιστεί και πιο πριν. Πάντως, εκεί εμφανίζονται αυτά τα σύνδρομα. Όπως επίσης υπάρχει και το σύνδρομο Λεμπέρ, βέβαια αυτό δεν είναι το σχετικό με τον αφιλοστοειδή, είναι μια πάθηση του οπτικού νεύρου, αλλά υπάρχουν και λοιπόν άλλες παθήσεις οι οποίες εμφανίζονται σε πολύ πιο νεανική ηλικία και έχουν ακριβώς παρουσιάζουν ακριβώς τα ίδια προβλήματα. Να δούμε λιγάκι πώς είναι αυτά τα προβλήματα που παρουσιάζει αυτή. Εδώ είχαμε μείνει, εδώ είχαμε μείνει λοιπόν, όχι να μην προχωρήσουμε, ας μείνουμε λιγάκι στην προηγούμενη εικόνα, αν γίνεται. Ναι. Τι είδαμε, είδαμε το λεωφορείο προηγουμένως να έχει ακριβώς το σημείο που είχε τον αριθμό ένα φωτεινό σημείο, μια άσπρη κοιλίδα. Ναι. Θα μπορούσε να ήταν και μαύρη. Θα μπορούσε αυτή η κοιλίδα να κάλυπτε και μεγαλύτερο μέρος του λεωφορείου. Θα μπορούσαμε να βλέπουμε δηλαδή μονάχα ένα κίτρινο πράγμα το οποίο πλησιάζει, χωρίς να μπορούσαμε καν να αναγνωρίσουμε εάν είναι λεωφορείο ή αν είναι κάποιο άλλο όχημα, ένα φορτηγό παραδείγματος χάρη. Τι συμβαίνει με αυτή την πάθηση? Όπως ανέφερα προηγουμένως, αλλοιώνει την κεντρική μας όραση. Άρα λοιπόν εννοείται ότι χάνουμε τον αριθμό του λεωφορείου, δεν βλέπουμε πια ποιος αριθμός είναι ή ακόμα και το λεωφορείο. Ανάλογα το πόσο προχωρημένο ή και το τρένο. Χάσουμε το τρένο. Το σύνδρομο του Πασόκ, ας πούμε. Λοιπόν, οπότε έτσι χάνουμε ένα σημαντικό ποσοστό της εικόνας που έχουμε, οπότε δεν μπορούμε να αναγνωρίσουμε πια. Η αλλίωση της οχράς κοιλίδας, εκτός βέβαια από ένα τοπίο που θα μπορούσε να μας αλλοιώσει μια εικόνα, το ίδιο μας κάνει και σε ένα γραπτό κείμενο. Μπορεί δηλαδή να βλέπουν το γραπτό κείμενο, να βλέπουν όμως ότι τα γράμματα είναι παραμορφωμένα. Λείπουν κομμάτια, έχουν στραβώσει ή λείπουν ακόμα και ολόκληρες λέξεις. Μπορεί να βλέπουν ένα κείμενο και να τους λείπει ακόμα και μια ολόκληρη λέξη. Και να τα βάζει και με τον τυπογράφο. Και να τα βάζει και με τον τυπογράφο. Αυτό εξαρτάται βέβαια από το πόσο πια προχωρημένη είναι αυτή η πάθηση. Η πάθηση αυτή λοιπόν αμέσως δυσκολεύει το διάβασμα, δυσκολεύει τη γραφή και έτσι χάνεται σιγά σιγά αυτή η κεντρική όραση, η οποία η αλήθεια είναι ότι είναι η πιο σημαντική όραση. Η όραση των λεπτομεριών. Η όραση της λεπτομέρειας. Αυτή που μας μένει σε αυτή την περίπτωση είναι η περιφερική όραση, η οποία δεν διαταράσσεται από αυτή την πάθηση. Κάποιος που έχει λοιπόν εκφυλισμό της οχράς κοιλίδος μπορεί να μετακινηθεί και να κινηθεί με μεγάλη ευκολία. Τουλάχιστον αυτό. Ειδικά στα αρχικά στάδια της πάθησης. Βέβαια, τώρα αν είναι τόσο προχωρημένη η πάθηση, πια όπως είπα, δεν είναι μόνο ένα κεντρικό σημείο το οποίο χάνει, είναι ένα εκτεταμένο σκότωμα, το λέμε εμείς, από το σκότος, το οποίο πια δεν βοηθάει καθόλου ούτε καν να κινηθεί κάποιος. Σε αυτές τις περιπτώσεις πια είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα, έχει μείνει απόλυτα περιφερική όραση και έτσι είναι ένα σημείο πια που ούτε κι εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Βέβαια αυτό συμβαίνει όταν η πάθηση ήδη υπάρχει 10-15 χρόνια. Οπότε νομίζω ότι υπάρχει το χρονικό περιθώριο ούτως ώστε κάποιος να αναγνωρίσει ότι έχει πρόβλημα όρασης. Αυτό που ήθελα να προσθέσω σε αυτή την πάθηση είναι κάτι ειρωνικό που συμβαίνει. Και αυτό είναι μάλιστα κάτι που μπερδεύει τους συγγενείς των ανθρώπων που έχουν αυτό το πρόβλημα. Μπορεί λοιπόν κάποιος που έχει εκφυλισμό της οχράς κοιλίδας να μην μπορεί να σας αναγνωρίσει, αλλά να δει μια βελόνα που έχει πέσει στο πάτωμα. Και λέτε δεν είναι δυνατόν, δεν με αναγνωρίζει ποιος είμαι, πώς είναι δυνατόν να βλέπει την βελόνα που έχει πέσει στο πάτωμα. Μια μύγα να πετάει ή ακόμα και ένα αεροπλάνο, μιλάμε και για αποστάσεις μεγάλες. Αυτή λοιπόν είναι η περιφερική όραση. Με την περιφερική όραση βλέπει τη βελόνα, βλέπει τη μύγα, βλέπει το αεροπλάνο. Και φυσικά τα αστέρια. Γιατί επειδή λάμπουν, είναι φυσικά πολύ πιο εύκολο και υπάρχει το φόντο το σκούρο του ουρανού να το δει κάτι το οποίο λάμπει.
Αλλά όμως είναι άνθρωποι οι οποίοι θα λέγαμε ότι είναι αρκετά δυστυχισμένοι, γιατί δεν μπορούν να εργαστούν. Όταν εμφανιστεί αυτό το πρόβλημα σε μια νεανική ηλικία, ο εκφυλισμός της οχράς κοιλίδας είναι τόσο σημαντικό πρόβλημα που δεν μπορεί να βοηθήσει κάποιον να δουλέψει. Τώρα, η αιτία άγνωστη. Κανείς δεν ξέρει μέχρι σήμερα ποια είναι η πραγματική αιτία που προκαλεί την πάθηση αυτή. Εικασίες, ότι μπορεί να είναι όταν βέβαια είναι σε μια ηλικία προχωρημένη. Τώρα με την ανάγνωση των γονιδιωμάτων δεν έχει πρόληψη αυτή η ιστορία. Ακόμα είναι, κοιτάξτε, ο οφθαλμός είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι από τα πιο σύνθετα όργανα που έχουμε και λόγω μεγέθους και λόγω σύνθεσης. Οπότε νομίζω ότι είναι ακόμα λίγο νωρίς γι' αυτό το. Ακριβώς. Οπότε προς το παρόν ψάχνουμε το τι μπορεί να είναι, ποια μπορεί να είναι η αιτία. Μια λοιπόν από τις κυριότερες αιτίες, εφόσον είναι μια πάθηση που είναι συνδυαζόμενη με την ηλικία, είναι ότι μεγάλωσε ο μέσος όρος ζωής. Ζούμε περισσότερα χρόνια, άρα όπως και όλος ο υπόλοιπος οργανισμός καταστρέφεται, φυσικά και το μάτι. Και πρώτο βέβαια η οχρά κοιλίδα που όπως είπαμε είναι εκείνη που λειτουργεί περισσότερο. Μετά είναι η περιόδης ακτινοβολία, ο ήλιος. Λόγω της αρέωσης του όζοντος, η ακτινοβολία που φτάνει πια στα μάτια μας είναι πολύ πιο επικίνδυνη από ό,τι ήταν παλιότερα και έτσι χρειαζόμαστε πολύ μεγαλύτερη προστασία. Θα τα πούμε αυτά και μετά. Μετά είναι οι κακές συνήθειες, όπως είναι το κάπνισμα, όπως είναι το ποτό. Και μπορεί να είναι και ο συνδυασμός όλων αυτών. Βέβαια, άνθρωποι οι οποίοι έχουν χολυστερόλη επίσης μπορεί να επηρεάζει και φυσικά άνθρωποι που έχουν διακυμάνσεις της αρτηριακής πίεσης. Όλοι αυτοί οι παράγοντες μπορούν να συμβάλλουν ούτως ώστε να έχουμε ένα τέτοιο αποτέλεσμα. Εκφυλισμό της οχράς κοιλίδας. Αυτή λοιπόν είναι η κυριότερη πάθηση. Πολύ σημαντική τελικά αυτή η οχρά κοιλίδα. Πάρα πολύ σημαντική. Πάρα πολύ σημαντικά αυτά που λέμε τώρα εδώ, διότι πραγματικά είναι ένας συναγερμός προς τον κόσμο ώστε να μην αφήνει την όρασή του στην τύχη της, διότι η εκφύλιση της οχράς κοιλίδας είναι ένα ύπουλο πράγμα, υπό ποια έννοια μπορεί να συμβαίνει πάντα, σχεδόν πάντα ξεκινά από το ένα μάτι και να μην το μάθουμε, να μην το συνειδητοποιήσουμε. Δηλαδή πρέπει εμείς, ένας πολύ καλός τρόπος για να το βρούμε είναι το πρωί, όταν σηκωνόμαστε, με τα γυαλιά μας, όσοι φορούμε γυαλιά, να κλείνουμε ένα τα μάτια και να ελέγχουμε. Είναι πράγματι η όραση η ίδια που είχαμε χθες ή κάτι έχει αλλάξει, κάτι έχει μεταβληθεί. Υπάρχει κόσμος ο οποίος έχει εκφύλιση της οχράς κοιλίδας. Μπορούμε να το δοκιμάσουμε αυτό, κοιτώντας τι. Σε ένα αντικείμενο το οποίο είναι ένα ρολόι τείχου, παραδείγματος χάρη, που υπάρχει μια λεπτομέρεια και είναι φυσικά πάντα σε μια ίδια απόσταση και εμείς στεκόμαστε σε μια συγκεκριμένη απόσταση. Μάτι, και ελέγχουμε. Να δούμε αν πράγματι είναι όπως το. Εντάξει, ωραία. Αν πράγματι είναι όπως και την προηγούμενη ημέρα. Η παραμικρή διαφορά, αλλαγή, λάμψεις, μυγάκια, οτιδήποτε δούμε, το οποίο και τα μυγάκια, ναι. Και τα μυγάκια παίζουν ρόλο. Και τα μυγάκια, ναι, γιατί υπάρχει κόσμος ο οποίος βλέπει πολύ συχνά μυγάκια ή μαύρα σημάδια, μαύρα σημεία να υπάρχουν και ξαφνικά να φεύγουν, να ξανάρχονται. Ό,τι βλέπει και είναι πέραν του φυσιολογικού, πρέπει οπωσδήποτε να κατευθύνεται στον οφθαλμίατρο για να κάνει έναν έλεγχο του αμφιβολιστοειδούς. Το βρίσκει ο γιατρός στον εκφυλισμό της οχράς κοιλίδας. Είναι εύκολο το βέβαια. Ακόμα και στην αρχή του. Ακόμα και στην αρχή. Τώρα πια με τα μέσα που υπάρχουν είναι εύκολο να διαγνωστεί. Βέβαια, υπάρχει μια συγκεκριμένη εξέταση που γίνεται για αυτήν την πάθηση. Η βιδοσκόπηση είναι η απλή που θα κάνει ο οφθαλμίατρος στο ιατρείο του. Υπάρχει όμως μια άλλη εξέταση που λέγεται φλουοροανγιογραφία, με μια ενέσιμη ουσία και με φωτισμό. Βλέπουμε οφθαλμίατος πάλι και μόνο σε νοσοκομεία γίνεται αυτό ή σε ειδικευμένα κέντρα που βλέπουμε ποια αγγεία υπάρχουν τα οποία είναι κατεστραμμένα και ποια αγγεία είναι ακόμα φυσιολογικά. Και έτσι βρίσκουμε επίσης ποια είναι η έκταση του προβλήματος. Πόσο έχει εκφυλιστεί το μάτι. Πώς έχει εκφυλιστεί ακριβώς η οχρά κοιλίδα. Υπάρχουν δύο ειδών εκφυλίσεως οχράς κοιλίδας. Η ξηράς μορφής, που είναι θα λέγαμε η καλή περίπτωση, και η υγράς μορφής που είναι η κακή. Η υγράς μορφής, η εξιδρωματική, είναι αυτή που παρουσιάζει αιμορραγίες. Αυτή είναι πιο συνηθισμένη σε ανθρώπους που έχουν πίεση. Με τις διακυμάνσεις της πίεσης. Πίεση στο μάτι. Όχι, πίεση αρτηριακής. Ναι. Όχι στο μάτι. Όχι. Έχει καμία σχέση το ένα με το άλλο. Όχι, καμία σχέση. Αν υπάρχουν τα δύο. Αν υπάρχουν και τα δύο, σαφώς είναι πολύ χειρότερο. Βέβαια.
Αυτό είναι το χειρότερο που μπορεί να τύχει σε κάποιον. Να έχει αυξημένη ενδοφθάλμιο πίεση και να έχει και εκφυλισμό της οχράς κλίδος. Γιατί θα το πούμε και αυτό μετά. Το ένα περιορίζει την περιφερική όραση και το άλλο περιορίζει την κεντρική όραση. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ σοβαρό αυτό. Ευτυχώς δεν υπάρχουν όμως τέτοια πολλά περιστατικά. Αυτή είναι το θετικό δηλαδή. Μέσω λοιπόν αυτής της εξέτασης βρίσκουμε αν είναι και ποιας μορφής είναι ο εκφυλισμός της οχράς κλίδας. Αν είναι ξηράς μορφής, έχει το καλό το ότι εξελίσσεται πολύ πιο αργά. Δηλαδή μπορεί να πάρει και 10 χρόνια μέχρι να εξελιχθεί. Το κακό τώρα όμως είναι ότι αν συμβεί στο ένα μάτι, είναι σχεδόν βέβαιο ότι θα συμβεί και στο άλλο. Γι' αυτό έλεγα πριν ότι αν κάναμε αυτόν τον έλεγχο καθημερινά, θα σώζαμε μάτια. Δηλαδή, αν το βρίσκομαστε, έχουμε ένα σημείο αναφορά το οποίο κοινάμε. Ακριβώς. Είναι πάρα το ίδιο αυτό το σημείο, έτσι. Η αλήθεια είναι ότι βλέπουμε με τον εγκέφαλο. Τα μάτια είναι απλά το όργανο. Ένα ρολόι ή πεθερά μας, ας πούμε. Λοιπόν, έχουμε ένα κριτήριο το οποίο μας βοηθά να προλάβουμε. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε ότι τα μάτια αποτελούν μόνο το όργανο. Βλέπουμε με τον εγκέφαλο. Αν λοιπόν συμβεί ζημιά στο ένα μάτι, ο εγκέφαλος θα λέγαμε ότι αδρανοποιεί αυτό το μάτι που έχει πρόβλημα και συνεχίζει να λαμβάνει εικόνα μόνο πια από το καλό μάτι. Έτσι προχωράει το πρόβλημα στο μάτι που έχει ήδη συμβεί η ζημιά, προχωρούν τα χρόνια και μόνο όταν συμβεί πια και στο δεύτερο μάτι αναγνωρίζουν ότι κάτι σοβαρό συμβαίνει. Είναι δυσάρεστο να ακούς ανθρώπους να έρχονται σε εμάς και να λένε μπήκε ένα σκουπιδάκι στο μάτι μου και εκεί ανακάλυψα ότι με το άλλο μάτι δεν έβλεπα τίποτα. Να μην πρέπει λοιπόν να μπει ένα σκουπιδάκι στο μάτι, να μην πρέπει να συμβεί κάτι τόσο έκτακτο, ούτως ώστε να κλείσουμε το ένα μάτι για να δούμε ότι με το άλλο μάτι δεν βλέπουμε. Είναι κρίμα γιατί πράγματι όσο πιο νωρίς διαγνωστεί, τόσο πιο καλά τα αποτελέσματα. Αυτή λοιπόν είναι η μάστιγα του αιώνα μας. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο δυστυχώς ανακαλύψαμε ότι είναι και κληρονομικό. Νομίζω ότι αν δεν συμβεί κάτι στην ιατρική, δεν θα ξεφύγει κανένας μας από αυτό. Έχουμε πάρα πολύ μεγάλες πιθανότητες να μας συμβεί και καλό θα ήταν λοιπόν να προσέχουμε. Μάλιστα. Και καλό θα ήταν να αποφεύγουμε και την ηλιοθεραπεία. Δηλαδή βλέπουμε ότι οι άνθρωποι που κάνουν ηλιοθεραπεία έχουν πολύ πιο προχωρημένα προβλήματα. Άρα δεν είναι τόσο τυχαίο που όλοι εμείς φωνάζουμε για τον ήλιο και οι τερματολόγοι και άλλες ειδικότητες ότι πράγματι έχει γίνει άκρος επικίνδυνος ο ήλιος πια. Ειδικά τώρα πια με τον εκφυλισμό του όζοντος, ναι. Είναι δεδομένο ότι φτάνει σε εμάς μια ακτινοβολία που μέχρι πριν κάποια χρόνια δεν έφτανε. Μάλιστα. Πάμε να δούμε μια άλλη πάθηση τώρα. Ναι. Δεν είναι ακόμα, είναι η ίδια, όχι ακόμα, δεν θα πάμε σε κάποια φωτογραφία. Θα πάμε. Φωτογραφία της, είναι πολλές. Αυτή είναι. Εδώ είναι ο καταράχτης. Ναι. Εδώ είναι πώς βλέπει ένας άνθρωπος ο οποίος έχει. Βάλαμε στη σειρά της φωτογραφίας. Ωραία. Να πούμε για τον καταράχτη. Ωραία. Ο καταράχτης μπορεί να είναι συγγενής, δηλαδή ένα μωρό να γεννηθεί και να έχει το λεγόμενο συγγενή καταράχτη. Ναι. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνει επέμβαση άμεσα. Έτσι βλέπει με καταράχτη Έτσι βλέπει. Καλά, ένα μωράκι βέβαια το οποίο είναι νεογέννητο δεν βλέπει φυσικά. Μπορεί να έχει και καταράχτη. Βλέπει σε πάρα πολύ μικρή απόσταση και δεν αναγνωρίζει τίποτα. Αυτό έχει ήδη. Κοιτάξτε, δεν έχει διαμορφωθεί ακόμα ο αφουριστοειδής του. Ναι. Από εκεί το αναγνωρίζουμε. Για να μπορέσει κανείς να έχει όραση, πρέπει να έχει δημιουργηθεί ο αφουριστοειδής. Ναι. Ακόμα και μετά τη γέννηση είναι υπό εξέλιξη. Να έχουμε μόνιμα τη φωτογραφία αυτή και στραβωθούμενες. Λοιπόν, αυτή είναι η εικόνα που έχει κάποιος ο οποίος έχει καταράχτη. Ναι. Βέβαια, όταν ο καταράκτης είναι συνδεδεμένος με την ηλικία, γίνεται η γνωστή επέμβαση σε όλους μας και φυσικά καθαρίζει πάλι η εικόνα. Όμως, όταν ο καταράκτης συνδυάζεται, όπως παραδείγματος χάρη με την εκφύλιση της οχράς κοιλίδας που αναφέραμε προηγουμένως, καλό θα ήταν να μην γίνεται επέμβαση. Από στατιστικά που έχουμε ήδη. Δηλαδή, ένας που έχει καταράκτη και εκφυλισμό της οχράς κοιλίδας δεν πρέπει να κάνει επέμβαση καταράκτη. Έχουμε ανακαλύψει. Όμως έχει συμβεί να γίνεται όμως. Δυστυχώς γίνεται ακόμα και σήμερα. Και τι γίνεται τότε. Τουλάχιστον σε μένα φτάνουν πάρα πολλά περιστατικά που έχουν εγχειριστεί με το δυσάρεστο αποτέλεσμα να έχουμε σημαντική μείωση της όρασης. Μάλιστα. Δηλαδή υπάρχει ένα διάστημα. Πάμε για μαλλί και βγαίνουν κουρεμένοι. Δυστυχώς ναι. Βλέπουμε ότι για ένα διάστημα περίπου 4-5 μηνών βλέπουν καθαρότερα και μετά αρχίζει η κατιούσα. Χάνουμε και από την όραση που είχε ένα ποσοστό ακόμα. Οπότε καλό θα ήταν να αποφεύγεται, διότι πια
είναι δεδομένο ότι δεν προσφέρει. Επίσης, είναι σαν να ξύνουμε μια πληγή. Δηλαδή, υπάρχει μια φθορά, καλό είναι να μην πειράζουμε καθόλου το μάτι. Ανεξάρτητα αν ο καταράχτης αφορά τον φακό του ματιού, δεν έχει καμία σχέση με τον αμφιλοστοειδή. Δεν πάβει όμως να συμβαίνει το εξής. Ο ενδοφακός που μπαίνει μετά από μια επέμβαση καταράκτη δεν έρχεται ποτέ να αντικαταστήσει τον φυσικό φακό. Δεν έχει δηλαδή τις ιδιότητες που έχει ο φυσικός φακός του ματιού μας. Ο φυσικός φακός που έχουμε όλοι μας είναι ένας φακός ο οποίος σύμφωνα με τις συνθήκες φωτισμού αποτελεί ένα φίλτρο. Ο φακός, ο ενδοφακός που έρχεται να μπει μετά από μια επέμβαση καταράκτη είναι ένα κομμάτι πλαστικό. Δεν έχει αυτές τις ιδιότητες. Άρα τι συμβαίνει? Δεν μπορεί να βρεθεί ένας τέτοιος φακός. Μακάρι να βρεθεί. Δεν έχει βρεθεί ακόμα. Όχι ακόμα. Όχι. Τι συμβαίνει λοιπόν? Όταν έχουμε κάποιο πρόβλημα στον αμφιλοστοειδή, γίνεται η επέμβαση του καταράκτη, αμέσως αντικαθίσταται ο φακός του ματιού που έχει καταστραφεί από τον ενδοφακό, τον πλαστικό, και πια όλες οι ακτίνες φωτός περνούν στον αμφιλοστοειδή. Να λοιπόν πως φτάνει μεγαλύτερο ποσοστό ακτινοβολίας στον αμφιλοστοειδή από ό,τι προηγουμένως. Ενώ όταν υπάρχει ο καταράκτης, όσο και προχωρημένος να είναι, αποτελεί φρένο για την ακτινοβολία. Έτσι. Έστω και αν η όραση δεν είναι και πολύ ευχάριστη, είναι βέβαιο ότι πάντα θα είναι καλύτερη από ό,τι αν πειράζαμε το μάτι. Το ίδιο ισχύει και με τα λέιζερ. Τα λέιζερ, τα οποία χρησιμοποιούσαν. Αυτά τα επισημαίνουν οι οφθαλμίατροι, τα ξέρουν, τα επισημαίνουν. Καλό θα ήταν να τα επισημαίνουν. Για περνάνε αυρόχεις ποσοί. Δυστυχώς ακόμα και σήμερα εγχειρίζουν και πολύ συχνά οι οφθαλμίατροι, οι ανθρώπους που έχουν εκφυλισμό της οχράς κοιλίδος. Και το ξέρουν οι οφθαλμίατροι. Το ξέρουν, απλά ξέρετε τι γίνεται. Ακόμα και ο ίδιος ο γιατρός πολλές φορές επιδιώκει να βοηθήσει τον ασθενή του. Θα λέγαμε ότι μυθοποιούμε λιγάκι την κατάσταση. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Είναι ένα όνειρο να βλέπει κάποιος μετά από μια επέμβαση καταράκτη έχοντας εκφυλισμό της οχράς κοιλίδας καλύτερα. Είναι η εξαίρεση του κανόνα. Ο κανόνας λέει ότι δυστυχώς τα πράγματα είναι χειρότερα. Μέχρι πρόσφατα δεν το ξέραμε. Δηλαδή είναι ένα δεδομένο, θα λέγαμε, αρκετά καινούριο. Και φυσικά εγχειρίζαν. Υπάρχει όμως και το άλλο. Δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε τους οφθαλμιάτρους προς Θεού, γιατί πολλές φορές ο ίδιος ο καταράκτης εμποδίζει τον οφθαλμίατρο να δει τι υπάρχει πίσω στον αμφιλοστοειδή. Όπως ο καταράκτης αποτελεί ένα φίλτρο για την ακτινοβολία, αποτελεί και ένα φρένο για τον οφθαλμίατρο να δει τι υπάρχει πίσω από τον φακό του ματιού. Έτσι, ούτε φλουορογραφία μπορεί να γίνει εύκολα, ούτε φυθοσκόπηση μπορεί να γίνει εύκολα. Κάνοντας λοιπόν ο οφθαλμίατρος την επέμβαση του καταράκτη, ανακαλύπτει εκ των υστέρων ότι υπάρχει ο εκφυλισμός από πίσω, που ο άνθρωπος δεν μπορούσε να το δει. Οπότε δηλαδή θα λέγαμε ότι είναι πιο πολύ ατυχείς αυτές οι περιπτώσεις. Δεν είναι ότι ο οφθαλμίατρος το γνωρίζει και επιδιώκει ή παροτρύνει τον ασθενή να κάνει την επέμβαση. Δεν γνωρίζει και ο ίδιος, γιατί έχει προχωρήσει τόσο ο καταράκτης. Ο καταράκτης δημιουργεί μια κουρτίνα και είναι αδύνατον να δει τι υπάρχει πίσω από τον φακό του ματιού. Πάμε να δούμε μια άλλη πάθηση. Μάλλον δεν πρέπει να έχω... Όχι, φτάσαμε στα γυαλιά. Καλά, ας μείνουμε εδώ. Θα σας πω λιγάκι για το... Ή αν μπορούσαμε να γυρίσουμε λιγάκι πίσω. Αν είναι εφικτό, θέλουμε να... πίσω, Βαγγέλη. Ναι, θα μας γυρίσουμε. Θα ήθελα να μιλήσουμε λιγάκι για την διαβητική αμφιλοστοειδοπάθεια. Ένα πρόβλημα το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ο ζαχαρόδης διαβήτης. 700.000 άνθρωποι υπάρχουν στην Ελλάδα με αυτό το πρόβλημα. Πόσο? 700.000. Πάρα πολλοί κόσμος έχει αυτό το πρόβλημα. Τι συμβαίνει λοιπόν σε αυτές τις περιπτώσεις? Δεν υπάρχει περίπτωση να μην εμφανίσει πρόβλημα όρασης. Ειδικά μετά από τα πρώτα 12-15 χρόνια διαβήτη, δεν μπορεί να μην παρουσιάζει πρόβλημα όρασης. Τι συμβαίνει λοιπόν σε αυτές τις περιπτώσεις? Έχουμε τη λεγόμενη διαβητική αμφιλοστοειδοπάθεια, που είναι σαν τον εκφυλισμό της οχράς κοιλίδος, απλά η αιτία είναι το ζάχαρο. Το ζάχαρο τι κάνει? Σπάει τα αγγεία. Με τις διακυμάνσεις του ζαχάρου, δυστυχώς τα αγγεία γίνονται λόγω ζαχάρου πολύ πιο ευαίσθητα, σπάνε με φοβερή ευκολία και φυσικά έχουμε αιμορραγίες εδώ. Καλό είναι λοιπόν όσοι άνθρωποι γνωρίζουν ότι έχουν ζάχαρο να κάνουν πάρα πολύ συχνά οφθαλμολογικό έλεγχο, θα έλεγα ακόμα και κάθε εξάμηνο, 2 φορές το χρόνο, οπωσδήποτε, για να είναι σίγουροι ότι ο αμφιλοστοειδής είναι υγιής. Εδώ, σε αυτές τις περιπτώσεις, πρέπει μάλιστα να αποφεύγουν το σφίξιμο αυτοί οι άνθρωποι
το σκύψιμο και το σήκωμα βάρους. Διότι τα αγγεία είναι πολύ πιο εύκολο να σπάσουν. Γι' αυτό ακριβώς. Έτσι λοιπόν το ζάχαρο θα λέγαμε είναι ένας πολύπουλος εχθρός. Δυστυχώς όμως πάρα πολλοί άνθρωποι μέχρι και σήμερα δεν έχουν κάνει ποτέ μια ανάλυση αίματος για να δουν αν όντως έχουν ζάχαρο ή όχι. Είναι κληρονομικό επίσης, δηλαδή αν κάποιος γνωρίζει ότι οι γονείς του έχουν ή κάποιος από τους γονείς έχει ζάχαρο, καλό είναι να κάνει μια εξέταση αίματος συχνά, γιατί μπορεί να υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Σε αυτές τις περιπτώσεις λοιπόν μιλάμε για την κακή μορφή της εκφύλισης οχράς κυλίδος, διότι εδώ πέρα έχουμε εκτεταμένες αιμορραγίες, έχουμε κεντρικά σκοτώματα, αυτό που λέγαμε πριν για το λεωφορείο. Εδώ πια μιλάμε για μια κεντρική μαύρη κοιλίδα που δεν αφήνει να δει τίποτα μπροστά, παρά μόνο πια απόλυτα περιφερικά. Πολύ δυσάρεστη πάθηση και δυστυχώς όλο και πιο συχνή. Αυτή λοιπόν είναι η λεγόμενη διαβητική αμφιβληστοειδοπάθεια. Μέχρι πρόσφατα οι οφθαλμίατροι χρησιμοποιούσαν τα λέιζερ, το λεγόμενο θερμό λέιζερ, ούτως ώστε να σταματήσουν στο σημείο που αιμορραγούν τα αγγεία την αιμορραγία. Όμως τώρα υπάρχει μια νέα μέθοδος, η λεγόμενη φωτοδυναμική. Δεν είναι θεραπεία, γιατί αυτές οι παθήσεις, όλες αυτές οι παθήσεις είναι μη ιατές, απλά αυτή τη λέμε αγωγή, η φωτοδυναμική αγωγή, η οποία αυτή η αγωγή τι κάνει, στεγνώνει τα αγγεία. Το λέιζερ, το θερμό λέιζερ, είχε το μειονέκτημα ότι έκαιγε τα αγγεία. Και όχι μόνο έκαιγε το σημείο που αιμορραγούσε, έκαιγε και τα γειτονικά. Όμως το ψυχρό λέιζερ τώρα που γίνεται στη φωτοδυναμική αγωγή, σε συνδυασμό με μια ουσία, το βιζουντίν, αμέσως έχει τη δυνατότητα να στεγνώσει τα αγγεία που αιμορραγούν, χωρίς όμως να επηρεάζει τον υπόλοιπο αμφιβληστοειδή. Χρειάζονται ένας μέσος όρος 4 με 5 φορές να γίνει αυτή η αγωγή, ούτως ώστε να λέγαμε ότι έχει ξεφύγει από τον κίνδυνο. Όμως όταν κάποιος έχει ζάχαρο και δεν είναι υποέλεγχο αυτό το ζάχαρο, και πότε είναι 1,20 και πότε είναι 3, κανείς δεν μπορεί να υποσχεθεί τίποτα. Διότι με τις διακυμάνσεις, όπως είπαμε, είναι άγνωστο το αν αυτός ο άνθρωπος ακόμα θα βλέπει μέχρι και την επόμενη ώρα. Άγνωστο, δηλαδή μπορεί να έχει κάνει τη φωτοδυναμική αγωγή και μετά από μία ώρα να μην μπορεί να βλέπει. Διότι να έχει συμβεί μια νέα αιμορραγία. Πολύ προσοχή λοιπόν, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το κεφάλαιο του ζαχάρου. Και καλό είναι λοιπόν με μια ανάλυση αίματος να το ελέγχουμε αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω αν γυρίσαμε πίσω. Έχουμε γυρίσει πίσω. Ναι, να δούμε πού έχουμε μείνει. Ακριβώς εδώ πέρα ήθελα να μείνουμε. Ναι. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα, όσο και αν δεν φαίνεται, βλέπουμε ένα γκρίζο πράγμα γύρω-γύρω και μόνο στη μέση κάτι το οποίο δεν μπορούμε να αναγνωρίσουμε τι μπορεί να είναι αυτό. Αυτό λοιπόν είναι ένα κομμάτι από το τοπίο που βλέπαμε πριν. Δεν είναι ούτε λεωφορείο υπάρχει πια, ούτε δρόμος υπάρχει πια. Υπάρχει ένα σημείο το οποίο δεν ξέρουμε αν είναι δέντρα ή αν είναι μια κολόνα της ΔΕΗ. Υπάρχει κάποιος που βλέπει έτσι. Υπάρχει λοιπόν, βέβαια. Αυτό είναι το λεγόμενο γλάφκωμα. Δηλαδή, εδώ σημαίνει ακριβώς. Η μάνα μου έχει πάρει γλάφκωμα. Μάλιστα. Κληρονομικό λοιπόν, το ξέρετε. Έλεγχος κι εσείς. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση. Χάνεται η περιφερική όραση και μένει μόνο η κεντρική όραση. Όμως, όταν η κεντρική όραση είναι τόσο περιορισμένη, πια αυτός ο άνθρωπος, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορεί. Όχι μόνο να μετακινηθεί. Το στο φως τελείωσε οξυγλαύκωμα. Οξυγλαύκωμα, το οποίο είναι πράγματι το γλαύκωμα το χειρότερο που μπορεί να δείξει σε κάποιον. Συνδυάζεται με πόνους, ισχυρούς πόνους βέβαια, και είναι μια πάρα πολύ υψηλή ενδοφθάλμη πίεση. Αυτό λοιπόν είναι μια ακραία περίπτωση γλαυκώματος βέβαια, το οποίο βέβαια αυτό θα έρθει να κλείσει ακόμα περισσότερο μέχρι να χαθεί εντελώς η όραση. Είναι η πρώτη αιτία τύφλωσης, το γλαύκωμα. Καλό θα ήταν λοιπόν όσοι έχουν ενδοφθάλμιο-πίεση, αν και υπάρχει γλαύκωμα το οποίο δεν συνδυάζεται με ενδοφθάλμιο-πίεση, υπάρχει και γλαύκωμα με χαμηλής πίεσης που το λένε. Είναι πάρα πολύ υπουλή ασθένεια και αυτή, αλλά συνήθως συνδυάζεται με μια ενδοφθάλμιο-πίεση αυξημένη. Το φυσιολογικό είναι 15 με 20. Όσοι έχουν λοιπόν πάνω από 20 πίεση στα μάτια, θα έπρεπε πια να το ελέγχουν αυτό. Τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Αρχίζει ένας σταδιακός περιορισμός της περιφερικής όρασης μέχρι να καταλήξουμε στη λεγόμενη όραση τούνελ. Δηλαδή βλέπουμε μόνο μέσα από, λες και είχαμε έναν κύλινδρο μπροστά μας, ένα σωλήνα και βλέπουμε μέσα από αυτό. Αυτό είναι το λεγόμενο γλαύκωμα.
Το ποσοστό που έχουμε στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή κυμαίνεται γύρω στο 8 με 9%. Πάρα πολύ σοβαρό πάλι. Πολύ σημαντικό. Που βλέπουν έτσι όπως ήταν προηγουμένως. Όχι, που έχουν γλαύκομα. Που έχουν γλαύκομα. Υπάρχουν πολλά στάδια γλαυκόματος, όποιας μορφής γλαυκόματος και να είναι και σε όποιο στάδιο γλαυκόματος και βρίσκεται κανείς. Πάρα πολύ υψηλό ποσοστό. Στις περισσότερες περιπτώσεις ελέγχεται με κολλήρια και βέβαια υπάρχουν όμως και περιπτώσεις που πρέπει να γίνει η επέμβαση για να πέσει η πίεση. Η μάνα έβαζε φιλοκαρπίνα, θυμάμαι, έβαζε. Μάλιστα. Έτσι, ναι. Τώρα υπάρχουν βέβαια και πιο εξελιγμένα κολλήρια. Ναι, δεν είναι. Ναι. Υπάρχουν αρκετά κολλήρια τώρα τα οποία δεν δημιουργούν και τόσο θάμωμα. Αυτό ήταν και το μειονέκτημα αυτών των κολλήριων. Μάλιστα. Ρίχνουν δηλαδή το κολλήριο, κάθε φορά που ρίχνουν το κολλήριο αμέσως θα μπουν η όραση. Άρα αυτοί οι άνθρωποι τελικά δεν έχουν καμία στιγμή της ημέρας καθαρή όραση. Γιατί πρέπει να βάλουν 3 και 4 φορές την ημέρα κολλήριο, οπότε είναι διαρκώς θα μπει η όρασή τους. Αυτό λοιπόν είναι το γλαύκομα. Ας φύγουμε λοιπόν από το γλαύκομα. Νομίζω ότι δεν έχω κάποια άλλη φωτογραφία σχετική με το πώς μπορεί να βλέπει κανείς μέσα από αυτές τις παθήσεις. Πάμε σε μια άλλη πάθηση που είναι ο νησταγμός. Ο νησταγμός, πριν πάμε λιγάκι στα γελιά ακόμα, ο νησταγμός είναι μια πάθηση πάντα υπάρχει από τη στιγμή που γεννιόμαστε. Δεν είναι κάτι επίκτητο. Είναι μη θελημένες κινήσεις του βολβού του ματιού. Είναι αυτό που νιώθουμε όταν βλέπουμε κάποιον να τρεμοπαίζει το μάτι του συνέχεια, χωρίς να μπορεί να μας δει με ένα βλέμμα σταθερό. Είναι ακούσιες κινήσεις και δυστυχώς οδηγούν στη χαμηλή όραση. Γιατί φανταστείτε εσείς, αν σας κουνούσαμε συνέχεια το κεφάλι, να προσπαθούσατε να εστιάσετε κάτι ή να διαβάσετε κάτι. Αδύνατο. Έτσι λοιπόν και αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούν. Νησταγμός. Λέγεται νησταγμός. Καμία σχέση με την ίστα. Καμία σχέση με την ίστα. Και αυτοί οι άνθρωποι φυσικά έχουν σημαντικό περιορισμό της οπτικής τους οξύτητας. Όχι βέβαια ότι πάντα έχουν χαμηλή όραση. Συνήθως όμως ναι. Βέβαια ο νησταγμός συνδυάζεται πολλές φορές και με μια άλλη πάθηση που θα πω μόλις τώρα. Η λεγόμενη μελαχρωστική αμφιβληστοειδοπάθεια, η οποία είναι κληρονομικής φύσεως και είναι μια πάθηση η οποία από ό,τι έχουμε καταλάβει μέχρι τώρα έρχεται όταν οι γονείς μας τελικά αποδεικνύεται ότι είναι συγγενείς, έστω και μακρινοί συγγενείς. Κρατάει 7 γενιές, λένε. Είναι διασταυρωμένος. Ναι, ότι το σύνηθες. Είναι σπάνιες οι περιπτώσεις μελαχρωστικής που δεν έχουμε δει τους δύο γονείς να είναι από διαφορετικές περιοχές. Είναι οι περισσότερες, στις περισσότερες περιπτώσεις είναι μακρινοί συγγενείς. Πώς λέγεται αυτή η πάθηση, είπαμε? Μελαχρωστική αμφιβληστοειδοπάθεια. Αυτή η πάθηση, έχω μια φωτογραφία. Είναι μια φωτογραφία η οποία βλέπουμε, αν πάμε λίγο πιο πριν. Πιο μετά ή πιο πριν? Πάμε πιο πριν. Είναι μια πάθηση που έχει τώρα προφίλ, δημιουργεί... κυρία... Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Πάμε λιγάκι πιο πριν. Μάλιστα. Καλά, δεν πειράζει. Θα το εξηγήσω πώς βλέπουν. Πιο πριν, αυτά είναι τα μετά. Ναι. Πιο πριν είναι το πιο πριν. Με τα λεωφορεία δεν λέμε τώρα. Ναι. Υπάρχει μια φωτογραφία που δείχνει αρκετά μαύρα και κενά μέσα στη φωτογραφία να υπάρχουν λίγο από το λεωφορείο, λίγο από το τοπίο που υπάρχει. Θα δούμε έτσι και ναι, να δούμε αν υπάρχει εδώ πέρα η φωτογραφία. Εδώ έχουμε 1, 2, 3, 4. Λείπει μια φωτογραφία. Έτσι. Υπάρχει άλλη μια φωτογραφία. Υπάρχει μια φωτογραφία. Ήταν 5 ήταν οι φωτογραφίες, Μπένι. Έτσι. Αυτή λοιπόν η φωτογραφία μας έδειχνε... Τη χάσαμε. Μάλιστα. Εκτός από τις... Πού την είναι? Την έχεις φωτογραφίσει? Πάλι μισή δουλειά έκανες, έτσι. Δεν πειράζει, θα το δείξουμε αυτό. Το πολιτήριο σου να ετοιμάσεις, θα το δούμε έτσι. Λοιπόν, βλέπουμε το λεωφορείο, τυχαίνει και είναι μέσα στα κενά τα οποία υπάρχουν όρασης, όμως βλέπουμε πάρα πολλά σημεία της εικόνας μας να λείπουν. Έτσι λοιπόν μπορεί να φτάσει, είναι το χειρότερο σημείο που μπορεί να φτάσει κάποιος που έχει μελαχρωστική αμφιβληστοειδοπάθεια. Να βλέπει έτσι. Να βλέπει έτσι. Αδύνατο πάλι βέβαια να κινηθεί κάποιος. Όπως επίσης είπα προηγουμένως, έχει το ίδιο χαρακτηριστικό με το γλαύκομα. Βλέπουμε δηλαδή ότι και σε αυτή την πάθηση υπάρχει ένας περιορισμός της περιφερικής όρασης και οδηγούμαστε πάλι στην λεγόμενη όραση τούνελ. Όραση δηλαδή μέσα από σωλήνα. Βλέπουμε απόλυτα κεντρικά. Αυτή είναι η λεγόμενη μελαχρωστική. Η μελαχρωστική έχει και παρουσιάζει ένα άλλο πρόβλημα, το οποίο είναι η νυκταλοπία. Η νυκταλοπία είναι
Δυσκολία το βράδυ. Δυσκολία λοιπόν όρασης στις ώρες που πια έχει πέσει ο ήλιος ακριβώς. Και έχουν πολύ έντονο πρόβλημα. Μεγάλο ποστό τέτοιο νυκταλόπολη είναι, πώς είναι? Κοιτάξτε, πάντα είναι συνδυαζόμενο με κάποια πάθηση. Δύσκολο να υπάρχει κάποιος νυκτάλοψος ο οποίος να είναι μόνον αυτό. Κάποιος που είναι νυκτάλοψος έχει οπωσδήποτε και αλφισμό. Θα μιλήσουμε αμέσως μετά. Έχει? Αλφισμό. Αλφισμό. Θα το πούμε αμέσως μετά. Όχι τίποτα άλλο, μην ξεχάσω αυτό που θέλω να πω για τη μελαχρωστική. Οι άνθρωποι που έχουν μελαχρωστική έχουν ιδιαίτερο πρόβλημα στον ήλιο. Χρειάζονται ειδική προστασία από τον ήλιο. Και έχουν επίσης πολύ μεγάλο πρόβλημα στην προσαρμογή. Τι εννοούμε? Όταν πηγαίνουν από το πολύ έντονο φως στο σκοτάδι και αντιθέτως. Ποιος παίζει τόσο δυνατά μουσική, Μπέννη? Απάνω παίζουνε? Τι ακούω, από εκεί παίζετε μουσική? Έλα Χριστέ και Παναγία. Λοιπόν, έτσι αυτοί οι άνθρωποι όταν μπουν σε ένα κτίριο εκεί είναι έξω στον ήλιο, πρέπει να περάσουν 3, 4 έως και 5 λεπτά μέχρι να προσαρμοστούν, ούτως ώστε να μπορέσουν να δουν το τι υπάρχει. Και αυτό φυσικά αποτελεί ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Είναι και αυτοί, όπως είπαμε, κληρονομικοί, οπότε καλό είναι αν κάποιος έχει μελαχρωστική να κάνει κάποιο έλεγχο. Υπάρχει κάποια ανάλυση που γίνεται, νομίζω γίνεται στο Λαϊκό Νοσοκομείο, αίματος, ούτως ώστε να ξέρει αν κάποιος μπορεί να μεταφέρει στα παιδιά του αυτό το πρόβλημα ή όχι. Η αλήθεια είναι ότι στην Ελλάδα ακόμα το κομμάτι της βιολογίας, της επιστήμης της βιολογίας, όσον αφορά στα προβλήματα όρασης, είναι αρκετά πίσω. Θα ήταν ευχής έργο να μπορούσαμε σήμερα στην Ελλάδα να κάνουμε έναν τέτοιον έλεγχο και ακόμα προγενετικό έλεγχο, ούτως ώστε να αποφεύγαμε αυτά τα περιστατικά. Διότι πράγματι αποφεύγονται. Στην Αμερική πια δεν συναντιόνται τόσο εύκολα άνθρωποι με μελαχρωστική. Όχι ότι δεν υπάρχει, αλλά υπάρχει σε πολύ μικρότερο ποσοστό. Και πάμε σε μια άλλη πάθηση που είναι ο αλφισμός. Ο αλφισμός είναι οι άνθρωποι που έχουν, θα τους έχετε δει οπωσδήποτε, θα έχετε βρει κάποιον, που έχει άσπρα μαλλιά από πολύ νέος, έχει πολύ λευκό δέρμα, γιατί λείπει, απουσιάζει η μελανίνη, η λεγόμενη χρωστική ουσία, η μελανίνη. Αυτή υπάρχει στα μαλλιά, υπάρχει στα μάτια, υπάρχει στο δέρμα. Όταν λοιπόν λείπει η μελανίνη από τον οργανισμό, φυσικά λείπει από την ηρίδα που είναι το εύχρωμο μέρος του ματιού. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν έχουν πολύ μεγάλη φωτοφοβία. Και είναι πάρα πολύ δυσάρεστο, ακόμα και σε κλειστούς χώρους, με φωτισμό τεχνητό, να μπορέσουν να δουν. Έτσι αυτοί οι άνθρωποι, ακόμα και σε κλειστούς χώρους, χρησιμοποιούν γυαλιά τα οποία έχουν κάποια προστασία για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν. Γι' αυτό λέω μαθαίνω γυαλιά καμιά φορά και λέμε γιατί φοράει γυαλιά. Γιατί φορούν γυαλιά. Όχι, αυτό όταν τους βλέπετε και έχουν άσπρα μαλλιά. Όταν βλέπετε ανθρώπους που φορούν γυαλιά ηλίου, σκούρα, μέσα σε κλειστούς χώρους, θα προσέξετε ότι τις περισσότερες φορές είναι ηλικίας πια προχωρημένης. Είναι άνθρωποι που έχουν κάνει καταράκτη, επέμβαση καταράκτη, ή είναι άνθρωποι που έχουν καταράκτη. Για τον λόγο που είπαμε πριν, αν έχουν κάνει επέμβαση καταράκτη, περνάει τόσο φως που ενοχλούνται. Ακόμα και από το τεχνητό φωτισμό. Και ειδικά τους βλέπετε στο θέατρο, τους βλέπετε όπου υπάρχουν έντονοι προβολείς. Δεν τους βλέπετε σε ένα εστιατόριο που έχουν χαμηλό φωτισμό, τους βλέπετε σε χώρους που υπάρχει έντονος φωτισμός. Και για να τελειώσουμε με τις παθήσεις, η κακοήθης μοιοπία, δηλαδή η μοιοπία η οποία είναι υψηλή. Μιλάμε για μοιοπία άνω των 20 διοπτριών. Εμείς πάντα μιλάμε με διοπτρίες στη δικιά μας επιστήμη. Αυτό που λέμε ένα βαθμό είναι μία διοπτρία. Αυτές λοιπόν είναι ως επιτοπλίστων οι παθήσεις που οδηγούν στη χαμηλή όραση. Όραση λοιπόν κάτω από 3 δέκατα μέχρι και ένα 20 εκεί περίπου. Πάμε τώρα να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για αυτούς τους ανθρώπους σήμερα. Αν έχουμε ένα παιδί που έχει ένα τεμπέλικο κομματάκι, ένα προκομμένο παιδί και ένα τεμπέλικο κομματάκι, τι κάνουμε? Όπως είναι ο γιος μας που είναι δόξιος. Όπως ήμουν κι εγώ. Ναι. Λοιπόν. Και πολλά παιδιά. Πάρα πολλά παιδιά. Και πολλά που δεν το ξέρουν. Και πολλά που δεν το ξέρουν. Γιατί δεν φαίνεται. Εκτός αν υπάρχει και στραβισμός. Ναι. Συνήθως συνδυάζεται με το στραβισμό. Βλέπουμε δηλαδή το ματάκι ή να αποκλίνει ή να συγκλίνει. Ναι. Τότε οπωσδήποτε αυτό είναι μια ένδειξη ότι κάτι δεν πάει καλά. Η αλήθεια είναι ότι οι γονείς πάνε στον οφθαλμίατρο για το στραβισμό, χωρίς να πιστεύουν ότι το συγκεκριμένο μάτι δεν μπορεί να βλέπει καλά. Λοιπόν, ένα τεμπέλικο μάτι, το λεγόμενο αμβλιοπικό, είναι ένα μάτι το οποίο είναι φυσιολογικό. Ναι. Απλά είναι τεμπέλικο. Δεν είναι ένα μάτι το οποίο είναι παθολογικό. Ναι. Τι συμβαίνει λοιπόν σε αυτές τις περιπτώσεις? Χρειάζεται
να γίνονται ειδικές ασκήσεις. Κλείνει κάποιες ημέρες της εβδομάδας το μάτι το καλό, μένει ανοιχτό το μάτι. Πόσες μέρες, ας πούμε, το λιγότερο. Εξαρτάται από την περίπτωση. Και εξαρτάται από το τι άλλο πρόβλημα υπάρχει. Δηλαδή, όταν έχουμε ένα μάτι αμβλιοπικό, υπάρχει συνήθως μαζί ή με μοιοπία ή με υπερμετροπία. Μάλιστα. Υψηλή μοιοπία ή υψηλή υπερμετροπία. Λοιπόν, η υπερμετροπία είναι μια διαδικαστική ανομαλία η οποία με την πάροδο του χρόνου μειώνεται. Ενώ η μοιοπία δυστυχώς αυξάνεται. Ακριβώς αντίθετα. Τώρα, συνήθως η υπερμετροπία δημιουργεί συγκλίνοντα στραβισμό και η μοιοπία αποκλίνοντα στραβισμό. Τώρα, θα εξαρτηθεί και από την διαδικαστική ανομαλία το πόσες μέρες πρέπει να κλειστεί το ένα μάτι και να μην ανοιχτό το άλλο. Δεν υπάρχει κανόνας. Εδώ πέρα το παιδί μπαίνει σε ένα πρόγραμμα, γίνεται αυτό το πράγμα, δηλαδή κλείνει κάποιες μέρες το μάτι το καλό και κάποιες μέρες το μάτι το οποίο είναι το τεμπέλικο και εκεί αρχίζουν κάποιες ασκήσεις. Είναι ειδικές ασκήσεις, οι λεγόμενες ορθοπτικές. Ναι, δεν αρκεί να είναι ακτισμένο το μάτι μόνο. Όχι βέβαια, δεν αρκεί, δεν κάναμε τίποτα έτσι. Περνούν τα χρόνια και δεν έχουμε κερδίσει έδαφος. Δηλαδή, τι θα συμβεί με αυτό? Θα έρθει το μάτι στην ευθεία, αλλά δεν θα έχουμε την οπτική οξύτητα την απαιτούμενη, τη φυσιολογική. Θα συνεχίζει να είναι τεμπέλικο ακριβώς. Μπορεί να μην έχει όραση 3 δέκατα, αλλά μπορεί να έχει όραση 5 δέκατα. Γιατί αυτό το παιδί, ενώ έχει τη δυνατότητα να έχει μια άριστη όραση, και αν όχι άριστη 10 δέκατα, να λέγαμε 9 δέκατα, να μην μπορεί να φτάσει στη φυσιολογική όραση. Τι άσκηση, ας πούμε? Είναι ασκήσεις που γίνονται με βιβλία, γίνονται με μολύβια, με μπάλες. Θα λέγαμε ότι είναι και ευχάριστες ασκήσεις, με κορδονάκια, χρώματα, σχήματα. Χρησιμοποιούμε. Ποιος τα προτείνει αυτά? Προσέξτε. Όταν διαπιστωθεί το πρόβλημα, που διαπιστώνεται από τον οφθαλμίατρο, από εκεί και έπειτα υπάρχουν ορθοπτιστές που είναι οπτομέτρες. Δηλαδή είναι η ειδικότητα της οπτομετρίας η ορθοπτική. Και είναι ειδική. Στην Ελλάδα πρέπει να υπάρχουν 1-2 άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται. Εσείς δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό? Δεν είναι η ειδικότητά μου. Όχι. Και δεν θα το αναλάμβανα. Διότι είναι ένα θέμα το οποίο είναι πολύ σοβαρό και θέλει πολύ στενή παρακολούθηση. Εμείς οι οπτομέτροι μπορούμε να έχουμε 2 ειδικότητες. Η μία είναι η χαμηλή όραση και η άλλη είναι η ορθοπτική. Εγώ επέλεξα την χαμηλή όραση. Σε αυτές τις περιπτώσεις λοιπόν πρέπει να γίνονται με πολύ προγραμματισμό αυτά τα πράγματα. Δεν είναι απλά πάμε, κάνουμε τις ασκήσεις και τελειώνει. Θέλει παρακολούθηση στενή. Και από τον οφθαλμίατρο και από τον οπτομέτρη. Να, γιατί πριν έλεγα ότι θα έπρεπε λογικά να συσταγαζόμασταν. Διότι ο οπτομέτρης είναι εκείνος ο οποίος θα κάνει αυτές τις ασκήσεις, ώστε το παιδί να αποκτήσει μια φυσιολογική όραση. Άρα λοιπόν δεν αρκεί να κλείσουμε μόνο το μάτι το οποίο είναι αυλιοπικό, το μάτι το τεμπέλικο. Θέλει ασκήσεις. Αυτό είναι η λύση. Κλείνει. Εύκολο λοιπόν. Κλείνει το τομέα της τεμπελιάς. Κλείνει το τομέα της τεμπελιάς. Έτσι ακριβώς. Θα έλεγα να τεμπελιάσουμε λιγάκι. Να τεμπελιάσουμε. Να κάνουμε ένα διαφορετικό διαλυματάκι. Βεβαίως. Γιατί με απειλεί και ο κύριος Σάγας. Λέτε να τους κουράσαμε? Όχι. Όχι, εντάξει. Όχι, αυτό το λέτε εσείς. Έχει κουραστεί, τα οικονομικά μας έχουν κουραστεί πάρα πολύ και πρέπει να τα αναζωογονήσουμε. Να την ενισχύσουμε, βεβαίως. Μην πάθαμε καμία, πώς τη λένε, εκφυλιστική. Πώς την είπατε, εκφυλισμό της οχράς κλειδός της τσέπης του σταθμού. Κυρία Γάη, είμαστε να κάνουμε ένα διάλειμμα. Λίγα λεπτά διάλειμμα, σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί. Ξενοδοχειακός εξοπλισμός. Η επιλογή σας? Κατάστημα Σαράντος. Επενδύστε σε επώνυμα συντόνια, μαξιλάρια και μαξιλαροθήκες, παπλώματα, κουβέρτες, στρώματα και επιστρώματα, πέσατες μπάνιου, προσώπου και χεριών, ταπέτα μπάνιου και μικροέπιπλα. Κατάστημα Σαράντος. Ο επώνυμος ξενοδοχειακός εξοπλισμός. Βικέλα 11, Σύρος. Εδώ ονειρεύομαι το σπίτι μου. Αφού ονειρεύεστε, αφήστε τη φαντασία σας ελεύθερη. Κι άλλο, κι
Κι άλλο! Ωραία! Δεν θα θέλατε και μια πισίνα? Ή θα λέγατε όχι σε ένα ωραίο σκάφος? Και ένα πολυτελές αυτοκίνητο, εκεί που σταματάει η φαντασία, αρχίζει το Τζόκερ. Το νέο παιχνίδι του ΟΠΑΠ. Το πιο μεγάλο παιχνίδι που έγινε ποτέ. Με τις καλύτερες ευκαιρίες να κερδίσεις αμύγητα ποσά που συνήθως φτάνουν στα 425 εκατομμύρια. Και με jackpot τα κέρδη ξεπερνούν κάθε φαντασία. Τζόκερ, τόσα κέρδη δεν τα χωράει ο νους. Θέλετε καινούρια, επώνυμα γυαλιά ηλίου, οράσεως ή έγχρωμους φακούς επαφής? Βρείτε αμέσως την ταυτότητά σας. Γιατί τώρα στα οπτικά Σταύρος Κοής εξοφλείτε σε 6 έως 36 δόσεις μόνο με την ταυτότητά σας. Έχετε ταυτότητα. Έχετε και καινούρια γυαλιά σε 6 έως 36 μηνιαίες δόσεις. Τόσο απλά. Οπτικά Σταύρος Κοής. Θυμάτος Περχιού 16, Ερμούπολη και νέο κατάστημα Ερμού 3. Οπτικά Σταύρος Κοής. Δείτε τον κόσμο με άλλα μάτια. Στήθος 98. Στήθος 98. Μέση 76. Αν θες να φτιάξεις την τύχη στα μέτρα σου, τώρα είναι πολύ απλό. Περιφέρεια 123. Αρκεί να παίξεις νέο πρώτο. Φτιάξε το τυχερό σου νούμερο στο νέο ανεξάρτητο δελτίο και έχεις 11 ευκαιρίες να κερδίσεις μέχρι 100 εκατομμύρια. Νέο πρώτο. Τώρα και σε ανεξάρτητο δελτίο. Εύκολα παίζεις, εύκολα κερδίζεις. ΟΠΑΠ. Η ζωή είναι διαφορετική μετά από αυτό. Ο σκοπός ήταν να προτείνουμε τις καλύτερες λύσεις για το χώρο σας. Το αποτέλεσμα, κερδίσαμε την εμπιστοσύνη σας. Και συνεχίζουμε δυναμικά. Υδροκεραμική Σύρος. Εισαγωγές πλακιδίων και ειδών υγιεινής σε μεγάλη ποικιλία. Πώληση και εγκατάσταση υδραυλικών. Υδροκεραμική. Πρώτη στη θέρμανση, στον κλιματισμό, στα ηλιακά συστήματα και στις πιεστικές αντλίες. Πρώτη και στην προτίμησή σας, με 25 χρόνια παράδοση στη θέρμανση και τις υδραυλικές εγκαταστάσεις. Τώρα σε νέο σύγχρονο χώρο, στην παρακοπή Σύρου, κοντά στο γήπεδο του Πάγου. Τηλέφωνο 43 960. Από το 1984 την αγαπήσατε για τις μεθυστικές της προτάσεις. Την επιλέγετε για την εκλεκτή της ποιότητα. Σήμερα η Εινοθήκη συνεχίζει να σας προσφέρει τα ποτά που προτιμάτε, συνοδεύοντας τα με ξηρούς καρπούς ποιότητας. Αλλά και να σας εκπλήσει γλυκά. Παίρνοντας για σας τα μοναδικά ζαχαρόδι Εφρεμίδι. Απολαύστε τα καθημερινά και διαπιστώστε τη διαφορά στη γεύση και την ποιότητα. Τώρα και για κάθε γλυκιά στιγμή η Εινοθήκη. Εμπόριο ποτών, ξηρών καρπών, ζαχαρόδι. Γεωργίου Παπανδρέου 9, έναντι νοσοκομείου. Σύρος. Εδώ ονειρεύομαι το σπίτι μου. Αφού ονειρεύεστε, αφήστε τη φαντασία σας ελεύθερη. Κι άλλο! Κι άλλο! Ωραία! Δεν θα θέλατε και μια πισίνα? Ή θα λέγατε όχι σε ένα ωραίο σκάφος? Και ένα πολυτελές αυτοκίνητο, εκεί που σταματάει η φαντασία, αρχίζει το Τζόκερ. Το νέο παιχνίδι του ΟΠΑΠ. Το πιο μεγάλο παιχνίδι που έγινε ποτέ. Με τις καλύτερες ευκαιρίες να κερδίσεις αμύγητα ποσά που συνήθως φτάνουν στα 425 εκατομμύρια. Και με jackpot τα κέρδη ξεπερνούν κάθε φαντασία. Τζόκερ, τόσα κέρδη δεν τα χωράει ο νους. Δίνει ποιοτικά τις επιθυμίες σας με ανδρικά και γυναικεία ενδύματα. Φροντίζει τον εσωτερικό σας κόσμο με υπέροχα εσώρουχα. Εξοπλίζει τον επαγγελματικό σας χώρο με ό,τι ακριβώς χρειάζεστε. Ομορφαίνει το σπίτι σας με επιλεγμένα λευκά είδη και χαλιά. Ποτέ άλλοτε ένα κατάστημα δεν σας πρόσφερε τόσα πολλά. Σαράντος από το 1945. Δημητρίου Βικέλα 11 Σύρος. Σαράντος. Το όνομα που εμπιστεύεστε. Όταν ακούτε είδη υγιεινής, τι φαντάζεστε? Ποιότητα, ποικιλία και λειτουργικότητα. Όταν ακούτε για πλακίδια τείχου και δαπέδου, τι σας έρχεται στο μυαλό? Άψογη αισθητική και απίθανα σχέδια. Όταν βλέπετε τον νεροχύτη σας, πώς αισθάνεστε? Πολύ τυχερή, γιατί είναι Κάρον. Και ποιο είναι το πρώτο όνομα που σκέπτεστε? Βιοβαλσάμ ΑΕ, χωρίς δεύτερη σκέψη. Είδη υγιεινής, πλακίδια, αξεσουάρ μπάνιου, νεροχύτες Και ακόμη υδραυλικά και ηλιακά συστήματα και κλιματιστικά. Βιοβαλσάμ ΑΕ. Νεορίου 22, Σύρος. Φροντίζει για την τελειότητα του σπιτιού σας. Βιοβαλσάμ ΑΕ. Ψήφος εμπιστοσύνης.
Και πάλι μαζί, φίλοι τηλεθεατές, δεύτερο μέρος της επικοινωνίας μας και εξακολουθεί να με ανέχεται η κυρία Τατιάνα Σκούταρη, οπτομέτρης, επίκορος καθηγήτρια του Πανεπιστημίου Κόμπλινταντ της Μαδρίτης. Ένσταση, όχι να σας ανέχομαι. Χαρά μου. Ναι. Τιμή μου να έρθω εδώ πέρα. Όχι βέβαια. Να δώσουμε λάθος εντύπωση. Έχουμε διανύσει ένα πολύ ωραίο κομμάτι της επικοινωνίας μας και να διανύσουμε και το υπόλοιπο. Και εύχομαι να συνεχίζουν να μας βλέπουν, γιατί έχουμε ακόμα πράγματα να πούμε, να μην κουράσαμε. Εκτός από πολύ ωραία επιστήμονες και πολύ ωραία γυναίκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι δεν θα μπορώ να γυρίσω πια στην... Ο άρρη πληθυσμός της Ήρου είναι καρφωμένος σε εσάς. Ναι. Υπόθεση όμως να με βλέπει και οφείλει σε μένα. Ωραία. Υπόθεση όμως να μας βλέπουν και καλά. Να μας βλέπουν πολύ καλά. Αυτό είναι. Έτσι. Και αν θέλουν να μας βλέπουν καλύτερα, γι' αυτό γίνεται αυτή η ιστορία. Ακριβώς. Έτσι. Είστε, κυρία Σκούταρη, η μοναδική εξειδικευμένη οπτομέτρης στη χαμηλή ώρα στην Ελλάδα. Μάλιστα. Μπορείτε να μας πείτε με τι ακριβώς ασχολείται ο εξειδικευμένος στη χαμηλή όραση οπτομέτρης? Ναι. Αφού γίνει η διάγνωση από τον οφθαλμίατρο για όλες αυτές τις παθήσεις που μιλήσαμε προηγουμένως, πια πρέπει ακόμα και ο ίδιος ο οφθαλμίατρος να κατευθύνει τον ασθενή στον οπτομέτρη, στον εξειδικευμένο οπτομέτρη. Ο εξειδικευμένος οπτομέτρης έχει άλλου είδους εξοπλισμό, ο οποίος είναι αναγκαίος για να γίνει η πλήρης αναγνώριση της αναπομείνασας όρασης. Δηλαδή υπάρχουν ακόμα συγκεκριμένοι πίνακες, ειδικοί πίνακες που εξετάζουμε, διότι οι κοινοί πίνακες που έχουμε, που εξετάζουμε τους άλλους ανθρώπους που δεν έχουν κάτι παθολογικό, αλλά απλά έχουν μια διασταστική ανομαλία, δεν ισχύουν. Έχουμε λοιπόν ειδικούς πίνακες και κάνουμε άλλου είδους τεστ, τα οποία μας δίνουν το ακριβές μέγεθος της οπτικής οξύτητας. Εκεί πάνω βασιζόμαστε για να δούμε πόση όραση υπάρχει ακόμα και σύμφωνα με τις ανάγκες του εκάστοτε ασθενούς να το βοηθήσουμε. Αυτά που μας δείχνουν οι οφθαλμίατροι και τα γράμματα και τα λοιπά, οι αριθμοί δεν έχουν σχέση με την... Όχι, είναι διαφορετικά. Ισχύει βέβαια πάλι ότι είναι γράμματα οι αριθμοί, αλλά είναι διαφορετικά. Σε διαφορετικές αποστάσεις και άλλου είδους συστήματα, άλλου είδους πίνακες. Είναι ειδικοί πίνακες φτιαγμένοι για ανθρώπους με χαμηλή όραση. Αλλά βέβαια υπάρχουν και πάρα πολλά τεστ τα οποία. Γιατί αν ήταν όπως είπατε προηγουμένως, εφιλοξενείται σε ένα χώρο ο οπτομέτρης με τον οφθαλμίατρο, ναι. Αυτή τη μέτρηση με τους αριθμούς θα τους έκανε ο οπτομέτρης? Ναι, βέβαια. Βέβαια. Δηλαδή ο οφθαλμίατρος είναι 2 σε 1 στην Ελλάδα. Η αλήθεια είναι πως ναι. Μάλιστα. Και δεν θα έπρεπε πια. Μάλιστα. Δηλαδή στο εξωτερικό εξετάζει ο οπτομέτρης μόνον για το κομμάτι που λέγεται γυαλιά ή φακούς επαφής. Αποκλειστικά. Μάλιστα. Και αυτό γιατί χρειάζονται ειδικές γνώσεις φυσικής. Και τι να κάνω, αφού έχουμε στην Ελλάδα, τι να κάνω? Μπορεί να έχει ένας γιατρός ένα οπτομέτρη με την πλέτη του. Πρέπει. Πού είναι οι οπτομέτρες? Δύσκολη η επιστήμη, αλήθεια είναι. Ναι. Βέβαια τώρα με την Ευρωπαϊκή Ένωση προσπαθούμε να αλλάξουμε λιγάκι τα δεδομένα. Εγώ είμαι εξετάστρια στην Ευρωπαϊκή Ένωση. 2 πανεπιστήμια υπάρχουν που βγάζουν οπτομέτρες. Ναι. Εσείς σε ποιο πήγατε? Εγώ πήγα στη Μαδρίτης, της Ισπανίας, στο Πανεπιστήμιο. Και έχετε δει και ταυρομαχίες? Και δυστυχώς έχω δει και ταυρομαχίες. Δεν θα έλεγα ότι το επεδίωξα, όμως ήταν μια εμπειρία και αυτή που δεν νομίζω να την επαναλάβω. Δυσάρεστη εμπειρία. Το κομμάτι της εξέτασης λοιπόν θα έπρεπε να γίνεται από τον οπτομέτρη και το κομμάτι της παθολογίας από τον οφθαλμίατρο. Δεν μπορεί ποτέ ένας οπτομέτρης να έχει τις γνώσεις της παθολογίας που έχει ένας οφθαλμίατρος και ποτέ ένας οφθαλμίατρος να έχει τις γνώσεις της φυσικής που έχει ένας οπτομέτρης. Τώρα τι γίνεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Βγήκε πια το Ευρωπαϊκό Δίπλωμα Οπτομετρίας και είμαι εξετάστρια. Δηλαδή εξετάζω οπτομέτρες από όλες τις χώρες. Μπορεί να είναι Δανός, μπορεί να είναι Πορτογάλος. Αυτό τι είναι? Για την ελεύθερη διακίνηση των οπτομετρών. Δηλαδή αύριο μεθαύριο μπορεί να έχουμε εδώ πέρα κάποιον Άγγλο οπτομέτρη να εργάζεται στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν θα έπρεπε... Ας έρθει η Άγγλος, αρκεί να μην είναι ο Τόνι Μπλερ, ας πούμε. Να μην... ναι. Λοιπόν, καλό θα ήταν να... κάποιοι άνθρωποι που τους αρέσει αυτή η επιστήμη να σπούδαζαν κάτι τέτοιο, ώστε να μην έχουμε ανάγκη αύριο μεθαύριο από ξένης υπηκότητας οπτομέτρες, να είναι Έλληνες όλοι. Αυτό θα ήταν πολύ ευχάριστο. Και νομίζω ότι μπορούμε πολύ αρμονικά να συνυπάρξουμε. Είναι ένας μύθος το ότι τρογόμαστε μεταξύ μας. Και δεν θα έπρεπε να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Και αν τρογόμαστε, δεν θα έπρεπε να συμβαίνει. Είμαστε κρίκοι μιας αλυσίδας
που όλοι έχουμε σαν σκοπό να βοηθήσουμε τον ασθενή ή τον άνθρωπο ο οποίος έχει κάποια διαθραστική ανομαλία, ο οποίος δεν είναι ασθενής. Δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει ανταγωνισμός, γιατί δεν υφίσταται ανταγωνισμός. Προσπαθούμε ο καθένας από τη μεριά του και με τις γνώσεις του να βοηθήσουμε όσο πιο πολύ μπορούμε. Γι' αυτό και μια παράκληση που θα κάνω προς τους οφθαλμιάτρους είναι να ενημερώνουν τον κόσμο που έχει τέτοιου είδους παθήσεις ότι μπορεί να μην υπάρχει από άποψη ιατρικής λύση, να μην υπάρχουν φάρμακα που να μπορούν να βοηθήσουν. Υπάρχει όμως η επιστήμη της οπτομετρίας που μπορεί να βοηθήσει αυτούς τους ανθρώπους. Και όταν λέμε ότι μπορεί να βοηθήσει το 95%. Νομίζω ότι είναι ένα ποσοστό τόσο ισχυρό που θα ήταν πολύ δυσάρεστο αυτοί οι άνθρωποι να ζουν στη μοναξιά τους, στην εξάρτησή τους από άλλους ανθρώπους, τη στιγμή που αυτοί οι άνθρωποι θα μπορούσαν να είναι αυτόνομοι. Και έτσι λοιπόν θα ήταν καλό ο οφθαλμίατρος, αφού κάνει την διάγνωση, να λέει ότι η επιστήμη της οπτομετρίας μπορεί με ειδικά γυαλιά, για τα οποία θα μιλήσουμε τώρα, να όχι μόνο να προσφέρει πιο καλές συνθήκες ζωής, αλλά να βελτιώσει και την απομείνασα όραση. Όχι δηλαδή αυτό που κάνει η ιατρική, γιατί δεν μπορεί, αλλά μέσω των ειδικών γυαλιών να βελτιωθεί η όραση που έχει απομείνει. Αυτό ακριβώς. Εσείς γιατρέ, είστε μοναδικοί σε αυτή την ειδικότητα. Είναι δυστυχώς μοναδική. Θα πρέπει να έχετε πολύ φόρτο εργασίας, φαντάζομαι. Υπάρχει αυτό το πράγμα. Ναι, σαφώς. Υπάρχει φόρτο εργασίας. Δεν λέω απασχολημένοι και απασχολημένοι, αλήθεια. Δεν είναι επεκφυγή. Όχι, δεν επεκφυγή. Όχι, ίσα-ίσα. Και νομίζω ότι αυτό έχουν να το λένε οι ασθενείς μου. Ό,τι και να θέλουν να με ρωτήσουν, γνωρίζουν ότι μπορούν να με παίρνουν τηλέφωνο. Συζητάμε. Είναι προβλήματα τόσο σοβαρά που δεν μπορείς απλά να εξετάσεις, να ανοίξεις την πόρτα και να φύγει ο ασθενής. Εδώ συνδυάζεται πάντα και είναι πολύ φυσιολογικό, απόλυτα φυσιολογικό, τέτοιου είδους προβλήματα όρασης να συνδυάζονται και με ψυχολογικά προβλήματα. Είναι αδύνατο να μην υπάρχουν ψυχολογικά προβλήματα. Ψυχολογικά προβλήματα έχουμε όλοι μας. Πόσο κάποιος άνθρωπος που έχει ένα τόσο ιδιαίτερο πρόβλημα όρασης. Δεν μπορείς λοιπόν απλά να εξετάσεις κάποιον και μετά να μην συζητήσεις. Εμένα μου αρέσει τους ασθενείς μου και γι' αυτό και αφιερώνω τουλάχιστον 1 με 1,5 ώρα για κάθε ασθενή, όχι μονάχα γιατί το απαιτούν οι ανάγκες της εξέτασης, αλλά γιατί θέλω να γνωρίσω τον εκάστοτε ασθενή. Θέλω να δω αν πραγματικά θα μου δουλέψει. Αν όντως θα συμβάλλει ούτως ώστε να πετύχω αυτό που θέλω. Γιατί υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι είναι νευρικοί. Μια αναγνώριση κάνει. Έτσι. Πολύ σημαντικό. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι πολύ νευρικοί. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι ανυπόμονοι. Δεν μπορεί ξαφνικά από τη μια μέρα στην άλλη να βελτιωθεί η όραση. Θέλει δουλειά, θέλει επιμονή, θέλει υπομονή. Δουλεύουμε μαζί. Είμαστε μια ομάδα. Είναι ο ασθενής και είμαι εγώ. Δουλεύουμε μαζί για να πετύχουμε αυτό που θέλουμε. Το οποίο βάζουμε όμως και στόχο. Δηλαδή λέμε σε τόσο διάστημα θα έχουμε τόση όραση. Όταν έχετε ο ασθενής και πράγματι επιβεβαιώνει ότι μετά από κάποιο διάστημα έχει αυξηθεί η όραση, αυτό αμέσως αλλάζει την ψυχολογία του. Βλέπει δηλαδή το ότι πράγματι ο κόπος που κάνει, όλη αυτή η προσπάθεια που καταβάλει, αμείβεται. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην ανταμυφθεί άνθρωπος, εκτός εάν είναι πάρα πολύ προχωρημένο η κατάσταση της όρασής του. Μόνο τότε που είναι ένα 5%. Και έτσι αυτή η αντιμετώπιση λοιπόν των ασθενών, που μπορεί να είναι και τηλεφωνική κάποιες στιγμές, να έχουν την οποιαδήποτε απορία, θα τους μιλήσω έστω για να είναι από το βράδυ από το σπίτι μου. Επιβάλλεται. Διότι ο άλλος μπορεί να το έχει ανάγκη εκείνη τη στιγμή να πει κάτι το οποίο μπορεί να είναι ασήμαντο, αλλά μπορεί τελικά να είναι και σημαντικό. Πρέπει να γίνεται έτσι. Βέβαια είναι χρονοβόρο. Τα βράδια είναι πολύ γεμάτα για τα τηλεφωνικά. Όχι, δεν είναι για μια μόνιμη κατάσταση. Αλλά θέλω να πω ότι πράγματι καφιέμαι το ότι δεν είναι ξένοι σε μένα οι ασθενείς μου, ούτε εγώ στους ασθενείς μου. Γνωριζόμαστε. Έρχονται και με βλέπουν με χαρά. Δεν έρχονται με τον φόβο ή δεν υπάρχει μεταξύ μας ένα τείχος. Γινόμαστε φίλοι. Αναγκαστικά γινόμαστε φίλοι, γιατί δουλεύουμε μαζί. Και θα έλεγα ότι ήδη από τη Σύρο έχω αρκετούς ασθενείς. Και ίσως είναι και ένας από τους λόγους πιο πολύ που αγαπώ. Πιο πολύ από τη Σύρο. Πιο πολύ από τη Σύρο. Και θα έλεγα από τις Κυκλάδες, οι περισσότεροι είναι από τη Σύρο που μου έρχονται.
καλό και κακό. Δεν έχουμε ανακαλύψει αν είναι επειδή έχουν πιο πολύ πρόβλημα ή επειδή προσέχουν πιο πολύ. Θα φανεί στο μέλλον αυτό, ακόμα δεν το γνωρίζουμε, είναι πολύ νωρίς για να μιλήσουμε. Αλλά το καλό είναι ότι πια έχουμε κόσμο και από το εξωτερικό. Δηλαδή, στον κόσμο είμαστε λίγοι που κάνουμε αυτή τη δουλειά. Δεν είναι ένα επάγγελμα το οποίο έχει. Δηλαδή, μπορεί να έρθει κάποιο άλλο από άλλο κράτος να σας δει εξ επιτούτου, ας πούμε, για να το δείτε. Ναι, και συμβαίνει ήδη αυτό. Να, επιτυχίες και αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Βέβαια. Σας έχουν ανακαλύψει και τα κανάλια όμως και σας. Ναι, και αυτό είναι καλό και σας τιμά. Και γεμίζουν και το τηλεοπτικό του χρόνο. Όχι, όχι, δεν νομίζω ότι είναι για να το γεμίζουν. Και κυρίως συμβάλλουν στο να ξεστραβωθούμε εμείς. Σήμερα παράγεται έργο. Όχι επειδή νιώθω ότι είμαι εγώ εδώ. Η κυρία Φλέσσα συνεχίζει την εκπομπή. Η κυρία Φλέσσα νομίζω ότι δεν θα συνεχίσει φέτος την εκπομπή. Νομίζω. Ο κύριος Χαρδαβέλλας την ώρα εκείνη το απόγευμα θα αναλάβει την εκπομπή, αυτή τη ζώνη. Και αν δεν γνωρίζω ότι πρόκειται να γίνει. Πόσες εμφανίσεις κάνεις στην τηλεόραση περίπου? Αρκετές, πάρα πολλές. Γύρω στις 20 τουλάχιστον. Αυτή είναι η καλύτερη σας, νομίζω. Πάντα η τελευταία είναι η καλύτερη. Πάντα η τελευταία είναι η καλύτερη. Η πρώτη και η τελευταία. Λοιπόν, όχι, η πρώτη θα έλεγα ότι ήμουν αρκετά αμήχανη. Δεν είναι και πολύ εύκολη η πρώτη. Αλλά εντάξει, συνηθίζει κανείς με το φακό. Είμαι και άνθρωπος των φακών, λόγω εργασίας. Οπότε εξοικειώθηκα πια. Είχαμε μια στο ότι έρχεται κάποιος λέει από την Νορβηγία και το βλέπετε στην Ελλάδα. Ναι. Ναι. Έχω ανθρώπους. Αυτό πάρα πολύ και θα σας εξηγήσω γιατί με ικανοποιεί. Με ικανοποιεί γιατί στη Σουηδία υπάρχει άνθρωπος ο οποίος είναι εξειδικευμένος. Και το πιο πιθανό είναι να τον έχει επισκεφτεί. Τι είναι αυτό που με τιμά περισσότερο? Όταν κάποιος έχει ήδη επισκεφτεί κάποιον άλλον ειδικό. Μήπως όμως παίζει ρόλο και η γοητεία σας και δεν είναι μόνο η καμία σχέση. Δεν θα έλεγα ότι είμαι γοητευτική στη δουλειά μου, ούτε καν πιστεύω ότι είμαι γοητευτική. Απλά είναι ο χαρακτήρας μου, είμαι πολύ αφόρμητη. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό και ειδικά όταν ακούς ανθρώπους που έχουν επισκεφτεί την Αμερική, που θεωρείται κορυφαία και πιο εξελιγμένοι, κακά τα ψέματα, από την Ευρώπη, να έχουν πάει στην Αμερική και να τους έχουν καθοδηγήσει από την Αμερική ότι στην Ελλάδα μπορείτε να βρείτε τον εξειδικευμένο οπτομέτρη που θα σας βοηθήσει. Δεν χρειάζεται να έχετε μέχρι εδώ. Αυτό και με τιμά φυσικά. Και μου αρέσει υπό την έννοια ότι μπορώ να βοηθήσω τους Έλληνες χωρίς να χρειαστεί να καταφύγουν στο εξωτερικό. Γιατί φαντάζεστε ότι κάποιος άνθρωπος ο οποίος έχει κάποιο πρόβλημα όρασης δεν μπορεί μόνος του να πάει στο εξωτερικό, θα χρειαστεί και κάποιον άλλον να τον συνοδέψει. Είναι δύο διπλά έξοδα. Αμέσως, ακριβώς. Αμέσως αρχίζουν και αυξάνονται τα έξοδα και φυσικά αυτό είναι κάτι το οποίο δεν είναι ευχάριστο. Συν το ότι μετά η διαμονή στο εξωτερικό, οι ανάγκες της πάθησής του όσον αφορά στα βοηθήματα για τα οποία θα μιλήσω αμέσως μετά, καταλήγουν να είναι ένα τόσο σημαντικό ποσό που φτάνει πολλές φορές να γίνεται και απρόσιτο. Έστω ότι εγώ θέλω να έρθω στην Αθήνα να δείτε, έτσι. Ναι. Αρκεί μία μέρα να έρθω σε εσάς, δηλαδή μια επίσκεψη. Αρκεί. Μια επίσκεψη. Αμέσως κρίνω αν μπορώ ή δεν μπορώ να σας βοηθήσω. Και φεύγω την άλλη μέρα. Αυτή είναι η αλήθεια είναι ότι γίνεται όπως η Σύρος. Έτσι και έρθετε, πρέπει να ξανάρθετε. Ναι. Δεν είναι δυνατόν να. Καλά, λέω για την πρώτη φορά. Η πρώτη φορά γίνεται αμέσως η αναγνώριση. Μετά θα έρθει ο ασθενής. Από τη στιγμή που μπορούμε να βοηθήσουμε, μέσα στις επόμενες 10 μέρες έχουμε στην Ελλάδα το οπτικό βοήθημα, γιατί δυστυχώς δεν υπάρχει τίποτα στην Ελλάδα που να κατασκευάζεται. Όλα έρχονται από την Αμερική και μάλιστα έρχονται από ένα συγκεκριμένο εργοστάσιο, το εργοστάσιο που κατασκευάζει τα οπτικά μέσα της NASA. Μιλάμε για μια κορυφαία οπτική. Και οπωσδήποτε αυτά κάνουν κάποιες μέρες να φτάσουν στα χέρια μας. Άρα λοιπόν, αν μπορούμε να βοηθήσουμε κάποιον, η πρώτη επίσκεψη αρκεί για να μπορέσουμε να κάνουμε την διάγνωση και την αναγνώριση του προβλήματος και τις δυνατότητες βελτίωσης που έχει η οπτική του οξύτητα. Και από εκεί και έπειτα ξεκινάμε την παραγγελία των γυαλιών. Πόσο εκτοπίζουν, γυαλιά είναι. Και μέσα σε 10 μέρες. 10-15 μέρες. 10 θα έλεγα ότι είναι υπεραρκετές. Έρχεται πάντα ο ασθενής στην Αθήνα να κάνει μια δεύτερη επίσκεψη. Από εκεί και έπειτα κάθε τρίμηνο. Περνάω όλους τους ασθενείς μου ανά τρίμηνο. Διότι πρέπει να ελέγχω. Δεν γίνεται, αυτό που σας έλεγα πριν, δεν είναι ότι απλά ξεκινάμε μια προσπάθεια. Παίρνετε εσείς τα γυαλιά τα οποία μπορούν να σας βοηθήσουν ή ο φακός που μπορεί να εξυπηρετεί και γυρίζετε στη Σύρο και από εκεί και έπειτα όποτε θέλετε έρχεστε. Όχι. Εδώ μπαίνουμε σε ένα πρόγραμμα
εργασίας. Το τηρούν αυτό οι πελάτες σας κατά κανόνα? Προσέξτε να δείτε τι γίνεται και αυτό είναι κάτι που με στεναχωρεί. Ναι. Για συνέπεια. Πάνε καλά Και δεν έρχονται. Εφησυχάζονται. Αυτό δεν ισχύει. Πάμε καλά και δεν ερχόμαστε ή έχω δουλειές και δεν ερχόμαστε, διότι μπορεί να υπάρχει μια επιδείνωση της όρασης που να μην είναι αντιληπτή από τον ίδιο, αλλά με την εξέταση αμέσως να γίνει αντιληπτή. Εκεί αμέσως χρειαζόμαστε πάλι εμείς να επέμβουμε, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Όσο ξεκινάει πάλι να επιδεινώνεται η όραση και περνάει ο χρόνος, χάνουμε έδαφος. Αυτό είναι ιδιαίτερα κακό και ιδιαίτερα το πρώτο διάστημα. Στην αρχή, τον πρώτο χρόνο που προσπαθούμε να βοηθήσουμε, θέλει να είναι πάρα πολύ δυτικός κάποιος, ούτως ώστε να βοηθήσουμε στο μέγιστο βαθμό. Ειδικά τον πρώτο χρόνο. Ειδικά τον πρώτο χρόνο. Από εκεί και έπειτα και μια φορά το εξάμηνο αρκεί. Αραιώνουν οι επισκέψεις. Μα αρκεί. Διότι έχουμε πια φτάσει στην όραση που θέλουμε, έχουμε βελτιώσει την όραση. Ο ίδιος ο ασθενής, όπως αναφέραμε, ψυχολογικά είναι σαφώς καλύτερα και από μόνος του προσπαθεί. Οπότε είμαστε πολύ πιο ήσυχοι. Βέβαια, εννοείται ότι αν κάποιος οτιδήποτε νιώσει ή οτιδήποτε χρειαστεί, φυσικά και έρχεται. Αυτό που με στεναχωρεί, είναι αυτό που λέγαμε προηγουμένως, είναι ότι κάποιοι με παίρνουν τηλέφωνο και μάλιστα είχα ένα πρόσφατο τηλεφώνημα από την Τίνο. Χωρίς να γνωρίζουν βέβαια ότι είμαι από την Τίνο και μου λέει κάποια κυρία, είσαστε μακριά. Μακριά, δηλαδή. Είσαστε μακριά. Δεν υπάρχει είσαστε μακριά. Ναι. Τους λέω, αν και είμαι από την Τίνο και πολύ θα ήθελα να είχα αυτή τη δυνατότητα, δεν νομίζω όμως ότι η Αθήνα είναι μακριά. Νομίζω ότι εκεί που μπορούμε να βοηθηθούμε ποτέ δεν είναι μακριά, έστω και είναι στην Αμερική. Έτσι. Δεν μπορούμε για θέματα υγείας να βάζουμε αποστάσεις. Όποιο θέμα και να είναι υγείας. Εκεί δεν μπορούμε να βάζουμε αποστάσεις. Δεν μπορούμε να λέμε είσαστε μακριά. Όπως επίσης δεν μπορούμε να λέμε έχω τον πατέρα μου, τη μητέρα μου, έχει δυσκολία να μετακινηθεί. Δεν μπορώ να το φέρω. Καταλαβαίνω ότι δεν είναι και πολύ εύκολο, αλλά καταλαβαίνω ότι είναι τόσο αναγκαίο που πρέπει να γίνει αυτή η προσπάθεια. Είναι λοιπόν δυσάρεστο να ακούς ανθρώπους να λένε από τόσο κοντινά μέρη είναι μακριά. Όταν έρχεται κόσμος από το εξωτερικό. Τι να πούνε και στην Αλεξανδρούπολη, στο εξωτερικό. Έτσι. Αυτό είναι το μόνο που θα έλεγα σαν έτσι παράπονο. Αλλά ευτυχώς δεν είναι ο κανόνας. Οι περισσότεροι τρέχουν για να βρουν κάποια λύση. Κυρία Τατιάνα Σκούταρη. Μάλιστα. Αν θέλω εγώ να έρθω σε εσάς, έτσι, να δείτε τα μάτια μου, να με μετρήσετε. Πώς θα γίνει το ραντεβού, μου παίρνω τηλέφωνο και κλείνει το ραντεβού. Δηλαδή, αν θα πάρω, ξέρω, σήμερα τηλέφωνο που είναι Παρασκευή, πότε περίπου θα με δεχτείτε? Έτσι, σύμφωνα με την πελατεία που έχετε κτλ. Αυτούς τους μήνες μετά από 20 μέρες το νωρίτερο. 20 μέρες το νωρίτερο. Αυτούς τους μήνες. Τους καλοκαιρινούς μήνες η αλήθεια είναι ότι είναι, όταν δεν είμαστε διακοπές, είναι πιο εύκολα τα πράγματα. Πιο εύκολα, ναι. Γιατί είναι ο κόσμος διακοπές. Το χειμώνα είναι λίγο πιο δύσκολο. Παίρνω σήμερα τηλέφωνο και μετά από 20 μέρες. Περίπου από 20 μέρες. Ναι. Κάτι σημαντικό θα ήθελα να το πω. Το σημαντικό είναι πού είναι η έδραση, ας πούμε. Στην Πανεπιστημίου, σε κεντρικό μέρος της Αθήνας, ακριβώς απέναντι από το κτίριο της Ακαδημίας Αθηνών. Αυτό που ήθελα να πω και είναι πολύ σημαντικό και είναι μια προσφορά δική μου. Είναι ότι μπορεί να ασχολούμαι τόση ώρα με έναν ασθενή και γι' αυτό δεν θα αμοιφθώ ποτέ. Είτε μπορώ είτε δεν μπορώ να βοηθήσω. Αυτό είναι ένας κανόνας. Και νομίζω ότι είναι ένας πολύ καλός λόγος να έρχεται ο κόσμος να εξετάζεται. Να το κάνουμε λιανά αυτό το πράγμα. Να το επαναλάβουμε. Ο κόσμος πάει στον οφθαλμίατρο. Ο οφθαλμίατρος φυσικά θα πάρει την επίσκεψή του. Ο κόσμος όταν έρχεται σε μένα, εγώ επίσκεψη δεν παίρνω. Και ασχολούμαι με μια μισή ώρα. Και χωρίς να γνωρίζω εάν μπορώ ή δεν μπορώ να βοηθήσω. Αυτό είναι ο κανόνας μου. Δυστυχώς ναι. Τους το λέτε. Δυστυχώς τους το λέω. Απελπίστου δηλαδή. Ναι, πρέπει να τους το πούμε. Διότι δεν μπορούμε να δίνουμε ελπίδες σε ανθρώπους που δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Δεν μπορείς να λες ότι κάτι θα γίνει όταν γνωρίζεις ότι δεν πρόκειται να γίνει τίποτα και ποτέ. Είναι τόσο προχωρημένα τα πράγματα που δεν πρόκειται να γίνει τίποτα και ποτέ. Βέβαια υπάρχει και άλλη πιθανότητα. Συνέχεια βγαίνουν καινούργια βοηθήματα. Καινούργια γυαλιά. Εσείς ενημερώνεστε πάντα, έτσι. Πάντα. Έχετε υπόψη σας ότι ό,τι υπάρχει στην Αμερική σήμερα υπάρχει συγχρόνως στην Ελλάδα. Συγχρόνως. Πριν καν βγει στην Αμερική. Μέσω ημών. Έτσι. Πριν καν βγει, δηλαδή άμεσα υπάρχει και εδώ. Δεν καθυστερούμε ούτε μια μέρα. Και μάλιστα πρόσφατα, πριν 20 μέρες, παραλάβαμε ένα καινούριο μηχάνημα
το οποίο θα μας χρησιμεύσει πάρα πολύ για ανθρώπους που έχουν και όραση και κάτω του 1/20. Που μέχρι σήμερα λέγαμε μπορούμε να βοηθήσουμε ακόμα όταν η όραση είναι μέχρι και 1/20. Αλλά ακόμα και να είναι 1/400, δηλαδή ακριβώς το μισό, πάλι μπορούμε να βοηθήσουμε. Που μέχρι πριν ένα μήνα, φανταστείτε, δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα για αυτούς τους ανθρώπους. Θέλω να πω το εξής, ότι υπάρχουν άνθρωποι λοιπόν που φτάνουν σε μένα και τη δεδομένη στιγμή δεν μπορώ να βοηθήσω. Όμως γνωρίζω ότι κάποια στιγμή μελλοντικά μπορεί να βοηθηθούν αυτοί οι άνθρωποι. Σε αυτούς τους το λέω και τους λέω: κοιτάξτε, να δείτε κάτι. Πράγματι, αυτή τη στιγμή με τα σημερινά δεδομένα δεν είναι εφικτό να βοηθηθείτε, αλλά όμως πάντα όταν βγει αυτό το καινούριο, εγώ ανατρέχω στα ιστορικά, γιατί κάθε ασθενής, έχω για κάθε ασθενή τουλάχιστον 8 σελίδες είναι το ιστορικό που κρατώ. Ανατρέχω λοιπόν στα ιστορικά και βλέπω ποιος θα μπορούσε να βοηθηθεί με το καινούριο βοήθημα ή γυαλιά, ό,τι είναι αυτό. Έτσι λειτουργώ, έτσι κάνω. Και μάλιστα τώρα αυτό το διάστημα, και γι' αυτό και είμαι αρκετά απασχολημένη, γιατί περνάω όλους τους ασθενείς μου να τους δω με το μηχάνημα. Όλοι εκείνοι που είχα αποκλείσει μέχρι πρόσφατα, τώρα τους περνάω να δω πράγματι ποιους μπορώ να βοηθήσω και ποιους δεν μπορώ να βοηθήσω. Θα ήθελα να λέγαμε μερικά πράγματα για τα γυαλιά. Γιατί ο κόσμος έχει μια φοβία με αυτά τα γυαλιά. Να πούμε τώρα, έτσι που είναι και η κατάλληλη ευκαιρία, Ναι. ποιο τηλέφωνο πρέπει να πάρει κανείς για να επικοινωνήσει μαζί σας? Γιατί μπορεί να υπάρχουν τηλεθεατές που ενδιαφέρονται να επικοινωνήσουν μαζί σας. Βεβαίως. Είναι δύο τα τηλέφωνα. Είναι το Αθήνα βέβαια, 01 ο κωδικός, 32 35 131 και 32 37 622. Βεβαίως. 32 35 131 και 32 37 622. Αυτή είναι η δύο αριθμοί. Έτσι κλείνουμε το ραντεβού. Είναι εύκολο να σας βρουν στην Πανεπιστημίου. Και από εκεί και έπειτα, ναι. Αρκεί να έχουν τη βούληση να βελτιώσουν. Να θέλουν να δουν, να αναγνωρίσουν ότι αν πράγματι υπάρχει κάποια δυνατότητα βελτίωσης ή όχι. Και όπως σας είπα, 95% έχει δυνατότητες. Τώρα, να μιλήσουμε για τα γυαλιά. Εδώ θα δούμε, έχουμε μια φωτογραφία. Ναι. Είμαστε έτοιμοι, κύριε Βουτσίνο? Να γυρίσουμε λιγάκι στην προηγούμενη. Ναι. Που είχε ένα μόνον φακό. Ναι. Αυτός εδώ. Λοιπόν, όπως βλέπετε, αυτός ο φακός εδώ μας προσφέρει μια σημαντική μεγέθυνση. Βλέπουμε λοιπόν πλάγια δεξιά και αριστερά τα γράμματα στο φυσικό τους μέγεθος και βλέπουμε μέσα από ένα γυαλί ειδικό αρκετά μεγεθυμένο. Υπάρχει ένας αριθμός επάνω, γράφει 5. 5 και δίπλα υπάρχει ένα χ. Αυτό είναι πόσες φορές μεγεθύνει. Το χ είναι οι φορές. Αυτό λοιπόν, αυτός ο φακός μεγεθύνει 5 φορές. Κάθε φορά είναι 4 διοπτρίες. 4 λοιπόν επί 5 κάνει 20 βαθμούς γυαλί. Τώρα, τι το ειδικό έχει αυτό το γυαλί, το οποίο το κάνει μοναδικό. Αυτό το φαίνεται από την Αμερική? Αυτό από το εργοστάσιο της NASA. Όλα τα πάντα. Τα περισσότερα είναι στην Αμερική κατασκευασμένα. Δεν θα νιώσει και ελαφρώς αστροναύτης κάποιος που τα φοράει? Όχι, διότι αισθητικά, ας πάμε στην επόμενη εικόνα. Με τον NASA. Αισθητικά, μόνο υπό αυτή την έννοια. Όπως βλέπετε, δεν προκαλούν αισθητικά. Ειδικά αυτό που είναι δεξιά, βλέπετε ότι είναι ένα γυαλί που είναι όπως τα κοινά γυαλιά πρεσβειοποίας, που δεν απέχει, ούτε προκαλεί ούτως ώστε κάποιος να καταλάβει ότι υπάρχει ένα πρόβλημα ιδιαίτερο όρασης. Τώρα, αυτά τα γυαλιά τι ειδικό έχουν? Αν και δεν φαίνεται, επάνω ας μείνουμε στο ένα μάτι από τα δύο, υπάρχουν δύο φακοί, είναι ενωμένοι. Αυτοί οι δύο φακοί είναι ενωμένοι με κενό αέρος. Στο ένα κομμάτι. Ναι, όπως κοιτάζουμε την εικόνα μας, ας μείνουμε στον αριστερό σκελετό και αν προσέξετε, ο αριστερός φακός είναι λίγο πιο χοντρός. Δείχνει λίγο πιο χοντρός. Αυτός λοιπόν ο φακός είναι ένας διπλός φακός. Τι κάνει? Ο ένας φακός μεγεθύνει, όπως είδαμε μόλις πριν, και ο άλλος ο φακός στέλνει φως σε όλο τον ανθιπλοστρεδί. Ανεξαρτήτως λοιπόν ποια είναι η πάθηση, εκμεταλλευόμαστε όλον τον ανθιπλοστρεδί. Βλέπουμε παντού, όπου υπάρχει φωτοϊποδοχέας, ο οποίος είναι υγιής, είναι εφικτό να μας προσφέρει εικόνα, να δώσει εικόνα. Και έχουν κενό αέρος? Αυτά τα γυαλιά έχουν κενό αέρος, ναι, υπάρχουν λοιπόν δύο φακοί με κενό αέρος. Είναι από πλαστικό, τα περισσότερα βοηθήματα χαμηλής όρασης είναι κατασκευασμένα από πλαστικό για το βάρος. Και όμως βέβαια, όπως και το πλαστικό, κάθε πλαστικό σπάει φυσικά, αν πατηθεί θα σπάσει. Και αυτά τα γυαλιά είναι τα μόνα στον κόσμο που προσφέρουν
ένα άνετο διάβασμα, όπως μπορείτε να διαβάσετε εσείς και εγώ, για έναν άνθρωπο που έχει χαμηλή όραση. Διαβάζουν δηλαδή με πάρα πολύ μεγάλη ευχέρεια. Χωρίς να έχουν. Μεγεθύνουν κιόλας. Μεγεθύνουν κιόλας. Ναι. Όχι, όσο υπάρχει πολύ. Μέχρι 16 φορές μπορούμε να φτάσουμε. Ναι. Από 2 μέχρι 16 φορές. Υπάρχουν πάρα πολλοί. Και αυτά είναι της NASA προϊόντα. Αυτά είναι της NASA. Πόσο Λοιπόν, κοστίζει ένα τέτοιο γυαλί, κυρία Σκούταρη? ένα τέτοιο γυαλί κοστίζει σήμερα, βέβαια αυτό πάντα εξαρτάται από τις τιμές του δολαρίου. Κοστίζει 300.000. Όλα αυτά τα βοηθήματα έχετε υπόψη ότι είναι, θα λέγαμε, ακριβά. Όλα αυτά τα βοηθήματα. Βέβαια υπάρχουν και πολύ πιο οικονομικά από αυτά και υπάρχουν και πιο ακριβά. Αυτό είναι το συγκεκριμένο πόσο κοστίζει. Ο μέσος όρος. Ναι. Όχι το συγκεκριμένο γυαλί. Σαν γυαλί. Από εδώ και πέρα υπάρχουν τώρα άλλου είδους γυαλιά, τα λεγόμενα τηλεσκοπικά. Εδώ δεν έχουμε φωτογραφία για τα τηλεσκοπικά. Τα τηλεσκοπικά έρχονται να μας θυμίσουν λιγάκι τα γυάλια. Εδώ, ναι, πράγματι φαίνεται ότι είναι κάποιο ιδιαίτερο γυαλί. Αυτά τα γυαλιά μας βοηθούν για να βλέπουμε σε μακρινές αποστάσεις και μπορεί κάποιος να περπατήσει κιόλας με αυτά. Άνθρωποι λοιπόν που είχαν μια δυσκολία στη μετακίνηση, φορώντας αυτά τα τηλεσκοπικά γυαλιά, μπορούν να μετακινηθούν. Βέβαια, αυτό θέλει εξάσκηση. Δεν είναι ότι απλά φοράμε τα γυαλιά και βγαίνουμε έξω στον δρόμο και περπατάμε εύκολα. Θέλει πρόγραμμα, ούτως ώστε να εξοικειωθεί ο ασθενής με αυτόν τον τρόπο όρασης, να βλέπει μέσα από αυτά και να περπατάει ή να αναγνωρίζει τον αριθμό του λεωφορείου κτλ. Κυρία Σκούταρη, μας πήραν τηλέφωνο τηλεκρατές και θέλουν να θυμίσουν πάλι το τηλέφωνο, επειδή το είπαμε έτσι. Βεβαίως. Το τηλέφωνο για επικοινωνία. Βεβαίως. 32 35 131 και 32 37 622. Πολύ ωραία. Πάμε τώρα, ναι, να συνεχίσουμε λιγάκι. Όπως είπαμε λοιπόν, τα περισσότερα όμως δεν είναι γυαλιά τα οποία ούτε είναι βαριά, ούτε είναι άσχημα αισθητικά. Άρα λοιπόν, όλοι οι άνθρωποι που φορούν αυτά τα γυαλιά μπορούν να βελτιώσουν έως και 3 και 4 δέκατα την όραση που έχουν σήμερα. Τώρα, υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις. Υπάρχουν άνθρωποι που δυστυχώς δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να πληρώσουν αυτά τα χρήματα για αυτά τα γυαλιά. Εδώ πέρα, τα ταμεία δεν. Τα ταμεία ναι, πια δίνουν χρήματα, αρκετά ταμεία. Το ΙΚΑ, ας πούμε, το ΙΚΑ δίνει. Το ΙΚΑ για αυτά τα γυαλιά και με πολλή προσπάθεια. Για ένα γυαλί 300.000 πόσα δίνει το ΙΚΑ? Δίνει 100.000. Δίνει 100.000. Κάτι είναι και αυτό. Η αλήθεια όμως είναι ότι τα δίνει με πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία. Να σε κάτι αυτό που θα μπορούσατε να συμβάλλετε εσείς. Πραγματικά στο εξωτερικό αυτά τα καλύπτουν τα ταμεία. Εμείς όχι. Όχι, εσείς. Οι εκπομπές της Αθήνας. Όχι, και εσείς σαν εκπομπή. Ναι. Διότι μπορούμε να ενημερώνουμε ούτως ώστε και τα ταμεία να προσφέρουν στους ανθρώπους, όπως και είναι άλλα πράγματα, γιατί καλύπτουν εγχειρήσεις. Γιατί να μην καλύπτουν ένα βοήθημα σε έναν άνθρωπο που έχει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα? Καλά, άμα αρχίσουν τα γιατί, δεν τελειώνουμε. Έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι αλήθεια, αλλά δεν είναι και τόσο φοβερό το ποσό πια, ούτως ώστε να μην δίνουν 100.000 ή να πρέπει ο κόσμος για 100.000 δραχμές να παιδεύεται 6 μήνες, όπως συμβαίνει σήμερα. Δίνει λοιπόν το ΙΚΑ 100.000. Οι τράπεζες θα λέγαμε ότι είναι από τα πιο καλά ταμεία που καλύπτουν έως και το 80%. Ο οίκος ναύτου, παρόλο που είναι πιο δύσκολο σαν ταμείο, δίνει ένα σημαντικό ποσό το χρημάτων αυτών. Υπάρχει και το Ίδρυμα Ρεθύμνη που βοηθάει ανθρώπους που είναι άποροι και τα λοιπά και έχουν μια δυσπραγία οικονομική. Ωραία. Τους βοηθάει. Αυτό είναι ευχάριστο. Θα μπορούσε να τους προμηθεύσει έτσι πολύ ωραία γυαλιά σε ανθρώπους που είναι αναξιοπαθούντες. Έτσι. Οπότε, καλό θα ήταν να ξέρει ο κόσμος ότι τα περισσότερα ταμεία θα μπορούν να δώσουν ένα, αν όχι όλο το ποσό, δίνουν ένα σημαντικό ποσοστό για τα βοηθήματα αυτά. Βέβαια υπάρχουν άνθρωποι όμως που δεν έχουν ταμείο, υπάρχουν άνθρωποι που δεν έχουν καν τη δυνατότητα να δώσουν το υπόλοιπο του ποσού. Εδώ πέρα πάμε πια στους μεγεθυντικούς φακούς. Η μεγεθυντική φακή είναι λύση ανάγκης, είναι λύση στιγμής. Δηλαδή μπορούν να δουν έναν αριθμό τηλεφώνου, μπορούν να δουν ένα κουδούνι να χτυπήσουν, μπορούν να δουν ένα γράμμα, μια επιστολή. Δεν μπορούν όμως να αναγνωρίσουν ένα πρόσωπο μέσα από ένα μεγεθυντικό φακό, δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν έξω στον δρόμο. Θα λέγαμε ότι είναι μια πολύ περιορισμένη εμβέλεια οι δυνατότητες ενός μεγεθυντικού φακού. Και το πιο σημαντικό είναι ότι δεν εξασκούν την όραση. Άρα λοιπόν, ό,τι έχουμε, ό,τι έχει απομείνει από κεντρική όραση, αυτή είναι η οποία εκμεταλλευόμαστε και τίποτα περισσότερο για όσο υπάρχει ακόμα αυτή, καλώς. Όμως, δυστυχώς, είναι ευθύνουσα η όραση και η φακή η μεγεθυντική δεν προσφέρουν κάτι τέτοιο. Ας δούμε λοιπόν, έχουμε μια φωτογραφία. Για μεγεθυντικό φακό. Ναι, μεγεθυντικό φακό. Όχι, είναι η επόμενη φωτογραφία. Η επόμενη. Αυτά είπαμε κοστίζουν 300.000 περίπου, έτσι. Ναι. Ναι.
Υπάρχουν και ακριβότερα και λίγο φθηνότερα, έτσι. Ναι, όχι, αυτά είναι στάνταρ. Το συγκεκριμένο είναι άλλου είδους. Εδώ βλέπουμε τα ίδια γυαλιά και ένα. Ναι. Και ας πάμε στην επόμενη φωτογραφία. Να, μια κυρία η οποία χρησιμοποιεί μεγεθυντικό φακό. Βέβαια, έχουν εξελιχθεί και μεγεθυντικοί φακοί. Παλιά υπήρχαν μόνο η λεγόμενη χειρός, ο οποίος είναι ένας τέτοιος ο φακός που φαίνεται εδώ πέρα. Τώρα αυτός ο φακός έχει μέσα και φως. Η κυρία η οποία είναι στη φωτογραφία είναι βέβαιο ότι δεν έχει χαμηλή όραση. Διότι αν είχε χαμηλή όραση θα έπρεπε να έχει σκύψει πολύ περισσότερο για να δει. Η κυρία αυτή έχει σίγουρα φυσιολογική όραση. Μην φανταστείτε λοιπόν κάποιον που έχει χαμηλή όραση να βλέπει από τόσο μεγάλη απόσταση μέσα από έναν μεγεθυντικό φακό. Χρειάζεται λοιπόν να σκύψει πολύ περισσότερο για να αναγνωρίσει. Πόσο κοστίζει αυτός ο φακός? 25.000 δραχμές, 30.000 δραχμές, ανάλογα το μέγεθος της μεγέθυνσης που προσφέρει. Υπάρχουν όμως και φακοί οι οποίοι κοστίζουν ακόμα φθηνότερα. Που είναι οι φακοί απλή χειρός που δεν έχουν φως και υπάρχουν και φακοί σταθεροί, δηλαδή είναι φακοί που τοποθετούνται πάνω στο γραπτό κείμενο που έχουμε να διαβάσουμε και σέρνοντας το φακό διαβάζουμε το κείμενο το οποίο έχουμε μπροστά μας. Δεν κρατιέται δηλαδή στο χέρι. Αυτό γιατί το έχουν σκεφτεί? Γιατί οι μεγάλοι άνθρωποι πολλές φορές έχουν μια αστάθεια στα χέρια, συνεπώς φτιάξανε αυτούς τους φακούς ώστε να μην χρειάζεται αυτή η απόλυτη σταθερότητα στα χέρια και έτσι δεν τρεμοπαίζει η εικόνα που έχουν μπροστά τους. Και αυτή πάλι η σταθερή φακή μπορεί να είναι ή με φως ή χωρίς φως. Βέβαια, εδώ πρέπει να σκύψει ακόμα περισσότερο ασθενής επάνω στο φακό, άρα θα λέγαμε ότι η σταθερή φακή χωρίς φωτισμό δεν ενδείκνυνται για ασθενείς με χαμηλή όραση. Ενδείκνυνται για συλλέκτες γραμματοσύμων και μόνο. Πάμε να δούμε λιγάκι, δεν ξέρω αν υπάρχει επόμενη φωτογραφία. Να δούμε λίγο να δούμε τι. Μάλλον πρέπει να υπάρχει μία πιο κάτω από αυτήν τη φωτογραφία. Ίσως και όχι. Δεν έχει σημασία. Ναι, αυτό λέω εδώ πέρα. Ναι, μάλιστα. Εδώ βλέπουμε πώς βλέπουμε μέσα από ένα μεγεθυντικό φακό. Ο συγκεκριμένος μεγεθυντικός φακός όμως αφορά και μια άλλη πάθηση, ένα άλλο πρόβλημα, τη λεγόμενη δυσλεξία. Αυτός ο φακός έχει κατασκευαστεί ειδικά για ανθρώπους που έχουν δυσλεξία. Και τι κάνει? Αραιώνει τα κενά μεταξύ των γραμμάτων, ενώ συγχρόνως μεγεθύνει. Είναι λοιπόν ένας ειδικός φακός, γιατί τελικά βρέθηκε ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι με δυσλεξία, οπότε οι εταιρείες φτιάξαν φακό ειδικό για ανθρώπους με προβλήματα δυσλεξίας. Νομίζω ότι εδώ πέρα κλείνουμε πια το κύκλο των βοηθημάτων των οπτικών. Εδώ θα δούμε μερικά βοηθήματα τα οποία είναι πάρα πολύ χρήσιμα για ασθενείς που έχουν χαμηλή όραση, όπως είναι παραδείγματος χάρη αυτοκόλλητα γράμματα που υπάρχουν για το πληκτρολόγιο του ηλεκτρονικού υπολογιστή. Υπάρχουν επίσης, θα δούμε, συσκευές τηλεφώνου που Εσύ έχετε τέτοια πράγματα έχουμε, όχι βέβαια, όχι. Απλά τα δείχνουμε. Μια αριθμομηχανή που τώρα θα μας είναι πολύ χρήσιμη με το πέρασμα στο ευρώ. Δυστυχώς θα χρειαστεί να κάνουμε αρκετές πράξεις, οπότε καλό είναι να προμηθεύονται αριθμομηχανές με μεγάλους αριθμούς, ρολόγια τείχου με μεγαλύτερους αριθμούς και φυσικά τηλεφωνικές συσκευές. Και κάτι άλλο, τράπουλες ακόμα. Για τζογαδόρους. Για τζογαδόρους με μεγαλύτερους αριθμούς. Και μεγαλύτερες χασούρες. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποια γράμματα τα οποία είναι αυτοκόλλητα. Για κάποια παιχνίδια εδώ πέρα είναι κολλημένα επάνω, ώστε να αναγνωρίζουν ποιο είναι το παιχνίδι το οποίο υπάρχει. Ξυπνητήρι με μεγαλύτερους αριθμούς και κάπου πρέπει να υπάρχει μια φωτογραφία με τηλεφωνική συσκευή με αριθμούς αρκετά μεγαλύτερους από ό,τι οι συνηθισμένες που έχουμε. Πρέπει να υπάρχει και μια άλλη που έχει ακόμα μεγαλύτερους αριθμούς. Νομίζω την είδαμε προηγούμενα. Και ακόμα. Ναι. Αυτό είναι για τις συσκευές που έχουν καντράν. Μπαίνουν μέσα, χωράει να μπει αυτό. Ή υπάρχει και κάτι άλλο. Να, εδώ πέρα φαίνεται υπάρχουν αριθμοί ακόμα μεγαλύτεροι. Όπως είδατε στην ακριβώς προηγούμενη φωτογραφία, είχε μαύρο φόντο και άσπρος ο αριθμός. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι βλέπουν πιο καλά όταν είναι μαύρο το φόντο και άσπρα τα γράμματα, παρά όταν είναι άσπρο το φόντο και μαύρα τα γράμματα. Γι' αυτό έχουν φτιάξει και ένα οπτικό βοήθημα, το οποίο είναι πια για καταστάσεις που δεν μπορούμε να βοηθήσουμε με τα γυαλιά, είναι τα λεγόμενα κλειστά κυκλώματα τηλεόρασης. Αυτά χρησιμοποιούνται για ακραίες περιπτώσεις και τοποθετούν
ένα κείμενο γραπτό επάνω σε ένα ειδικό τραπεζάκι που υπάρχει και βλέπουν μπροστά σε μία οθόνη μεγεθυμένο μέχρι και 60 φορές το κείμενο που έχουν μπροστά τους. Μπορεί να είναι μια επιστολή λοιπόν, μπορεί να είναι και μια εφημερίδα. Έτσι βλέπουν στην οθόνη μεγεθυμένο το κείμενο και έχει τη δυνατότητα αυτή η οθόνη να είναι και έγχρωμη και έχει δυνατότητα αρκετών συνδυασμών χρωμάτων που μπορεί ανάλογα κάποιες παθήσεις που υπάρχουν να υπάρχει και το αντίστοιχο contrast και μπορεί να έχει και μαύρο φόντο άσπρα γράμματα που έχει αποδειχθεί ότι είναι και το πιο ξεκούραστο τελικά. Μαύρο φόντο άσπρα γράμματα. Θα ήθελα δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο. Έχουμε. Ναι. Ωραία. Θα ήθελα λιγάκι να πω μερικά πράγματα για κάποια φάρμακα. Υπάρχουν φάρμακα τα οποία λαμβάνονται για διαφορετικές παθήσεις που επηρεάζουν την όραση. Όπως είναι τα αντισυλληπτικά. Αντισυλληπτικά λοιπόν. Ο κ. Παραλόγος δεν έχει χρησιμοποιήσει τέτοια. Δεν έχει χρησιμοποιήσει, εντάξει, δεν έχει πρόβλημα λοιπόν. Μην γελάτε όμως, γιατί σύντομα θα βγουν αντισυλληπτικά και για τους άντρες. Θα έρθει καιρός να δικαιωθούμε και εμείς οι γυναίκες. Όχι, αυτό νομίζω αυτό θα γίνει αργότερα, αλλά αντισυλληπτικά για άντρες σίγουρα θα βγουν. Υπάρχουν λοιπόν φάρμακα, όπως είναι τα αντισυλληπτικά, όπως είναι τα αντισταμινικά, τα διουρητικά που παίρνουν αρκετοί άνθρωποι που είναι μεγάλης ηλικίας, άνθρωποι που έχουν τη λεγόμενη ψωρίαση. Και υπάρχουν φάρμακα τα οποία είναι για την καρδιά και φάρμακα τα οποία είναι για την οστεοπόρωση. Και βλάπτουν την όραση. Όπως και αντιβιωτικά. Ναι. Φάρμακα λοιπόν όπως αυτά μπορούν να βλάψουν την όραση. Είναι να την επιβαρύνουν. Υπάρχει λοιπόν κόσμος που παίρνει αυτά τα φάρμακα για να μπορέσει να λύσει ένα πρόβλημα και δυστυχώς δημιουργεί ένα καινούριο. Γι' αυτό βλέπουμε ανθρώπους, ειδικά οι κυρίες, επειδή είναι πιο συνήθες οι γυναίκες, γι' αυτό λέω οι κυρίες, που έχουν οστεοπόρωση, πάνω στον ορθοπαιδικό, αρχίζουν και βομβαρδίζονται από το ασβέστιο. Το ασβέστιο όμως, όπως σκληραίνει τα οστά, σκληραίνει και τα αγγεία. Και αμέσως έχουμε ένα φαινόμενο εκφύλισης οθράς κοιλίδας άμεσα. Μάλιστα. Βλέπουμε δηλαδή μια κυρία η οποία χρησιμοποιεί το σπρέι το οποίο είναι με το ασβέστιο. Μέσα σε 6 μήνες έχει κάνει εκφύλιση οθράς κοιλίδας. Άρα λοιπόν, θα έπρεπε οι γιατροί γενικότερα, όταν συστήνουν κάποια φάρμακα, να έχουν πλήρη επίγνωση αυτών των παρενεργειών που υπάρχουν στα φάρμακα αυτά, διότι δημιουργούν προβλήματα πολύ σημαντικά στην όραση. Σίγουρα δημιουργούν και άλλα προβλήματα, αλλά επειδή εμένα είναι ο δικός μου τομέας αυτός, γι' αυτό δίνω βάση σε αυτό. Υπάρχουν λοιπόν άλλα προβλήματα τα οποία συνήθως είναι σχετιζόμενα με την ηλικία, όπως σας είπα πριν, φάρμακα τα οποία είναι διουρητικά, που παίρνουν άνθρωποι που έχουν υψηλή πίεση, που μπορούν να μας δημιουργήσουν προβλήματα. Αυτό είναι πάρα πολύ λοιπόν σημαντικό. Ένα άλλο πράγμα, η ηλιακή ακτινοβολία. Η ηλιακή ακτινοβολία δεν είναι ένας μύθος αυτή η προστασία που λέμε. Οι άνθρωποι που έχουν χαμηλή όραση έχουν μια ιδιαίτερη ευαισθησία στο φως. Όπως επίσης οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν, όπως είπαμε πριν, κάνει ήδη κάποια επέμβαση, όποια και να είναι αυτή, είναι πιο ευαίσθητοι. Άνθρωποι που έχουν γλαύκομα ή μελαχρωστική ανθλουστριδοπάθεια είναι οι πιο ευαίσθητοι από όλους, είναι οι πιο φωτοφοβικοί, τους λέμε εμείς. Πώς θα τους προστατεύσουμε αυτούς τους άνθρωπους? Οι άνθρωποι αυτοί δεν χρειάζονται γυαλιά κοινά όπως φοράμε όλοι μας, χρειάζονται ειδικά γυαλιά. Όχι τα απλά γυαλιά του ηλίου. Όχι τα απλά γυαλιά ηλίου, τα οποία καλύπτουν και από πάνω και από τα πλάγια και έτσι δεν περνάει φως στα μάτια χωρίς να έχει φιλτραριστεί προηγουμένως. Έτσι υπάρχει μια πλήρης προστασία και αυτό είναι καλό γιατί η ηλιακή ακτινοβολία, η περιόδης ακτινοβολία, δυστυχώς βοηθά στην πιο ταχεία επιδείνωση του προβλήματος της όρασης, όποια και να είναι το πρόβλημα αυτό. Άρα λοιπόν προσοχή με τον ήλιο και κάτι άλλο πολύ σημαντικό που θα πρέπει να γνωρίζει ο κόσμος. Όταν υπάρχει συννεφιά, νομίζουμε ότι δεν φτάνει ο ήλιος που φτάνει στα μάτια μας όταν υπάρχει ηλιοφάνεια. Φτάνει και παραφτάνει. Φτάνει ακριβώς η ίδια ποσότητα. Όταν υπάρχει συννεφιά. Βέβαια δεν είπαμε να βγαίνει κανείς έξω όταν βρέχει με τα γυαλιά του ηλίου, ούτε να βγαίνει όταν έχει συννεφιά με τα σκούρα τα γυαλιά του ηλίου. Υπάρχουν όμως γυαλιά που έχουν μια πιο ανοιχτή απόχρωση, που επιβάλλεται να τα φοράμε όταν έχει συννεφιά. Τα σύννεφα δεν αποτελούν φίλτρο για την υπεριόδια ακτινοβολία. Άρα λοιπόν όλος ο κόσμος πρέπει να φοράει γυαλιά ηλίου, είτε έχει πρόβλημα όρασης είτε δεν έχει πρόβλημα όρασης, αλλά αν έχει πρόβλημα όρασης, ένας λόγος παραπάνω, ούτως ώστε να φοράει τα γυαλιά του ηλίου. Και κάτι άλλο που κάνει ο κόσμος, έχει μια συνήθεια να αφήνει μέσα στο αυτοκίνητο τα γυαλιά του ηλίου,
Αυτό είναι πάρα πολύ κακό, διότι τα γυαλιά του ηλίου καταστρέφονται και δεν αναγνωρίζεται αυτό εύκολα, δεν είναι κάτι εμφανές. Όμως τα γυαλιά έχουν φθαρεί, δηλαδή η ποιότητα του φακού. Ακόμα και είναι στη θήκη μέσα. Βέβαια. Διότι η θερμοκρασία που αναπτύσσεται μέσα στο αυτοκίνητο, ιδιαίτερα τους θερινούς μήνες, είναι πολύ ψηλή. Αλλοιώνονται λοιπόν τα χαρακτηριστικά του φακού, του γυαλιού. Άρα αλλοιώνεται και το αποτέλεσμα που προσφέρει αυτός ο φακός. Τόσο στην προστασία όσο και στην όραση. Άρα λοιπόν δεν πρέπει να καφιόμαστε που κρατάμε ένα γυαλί ηλίου για πολλά χρόνια. Πρέπει να αντικαθίσταται συχνά, κάθε 2 χρόνια. Είναι καλό αυτό το πράγμα να το ξέρει ο κόσμος ότι τα γυαλιά ηλίου είναι ασπίδα σήμερα και δεν είναι μοντερνισμός. Ποιος θεωρείται ο πιο κατάλληλος φωτισμός για μια καλή όραση? Ο φωτισμός, πολύ σημαντικό αυτό το κεφάλαιο, διότι υπάρχει πολλοί κόσμος ο οποίος διαβάζει με φώτα φθορείου. Οι λάμπες φθορείου κάνουν κάποιες μικρές παύσεις που δεν γίνονται αντιληπτές από το μάτι, γίνονται όμως αντιληπτές από τον εγκέφαλο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ναι, μεν διαβάζουμε, αλλά η όραση καταπονείται κατά το διάβασμα. Έτσι. Αν προσέχετε, στα περισσότερα γραφεία μέσα τι έχει? Λάμπες φθορείου. Στις περισσότερες υπηρεσίες υπάρχουν λάμπες φθορείου. Αυτές θα έπρεπε να αντικατασταθούν με λάμπες πυρακτώσεως. Οι πυρακτώσεις είναι οι κοινές λάμπες. Οι κοινές λάμπες. Η λεγόμενη κίτρινη λάμπα, η γαλακτερή που είχαμε μια ζωή. Η λάμπα. Γαλακτερή για διαφανής. Γαλακτερή. Η διαφανής είναι εκτυφλωτική. Ναι, δεν κάνει αυτή. Η γαλακτερή έχει ένα φίλτρο, θα λέγαμε, το οποίο δεν αφήνει να περάσει το φως και να μας ενοχλήσει, ενώ η διαφανής είναι πολύ πιο ενοχλητική. Μάλιστα. Οι λάμπες αυτές εκπέμπουν ένα φως, λοιπόν, που είναι πολύ πιο ξεκούραστο για την όραση. Οι γαλακτερές. Επίσης, για το διάβασμα υπάρχουν κάποιες λάμπες, οι οποίες είναι οι λάμπες μπλε του διαβάσματος, έτσι τις λένε, ή ηλίου τις αποκαλούν άλλοι. Έχουν ένα κόστος πολύ χαμηλό και είναι οι πιο ξεκούραστες λάμπες. Οι λάμπες φθορείου, από την άλλη, εκπέμπουν ένα φως λευκό, το οποίο φως λευκό είναι το πιο σύνθετο χρώμα. Το λευκό είναι το χρώμα το οποίο γίνεται από τη σύνθεση όλων των άλλων των χρωμάτων. Άρα, όταν μία λάμπα εκπέμπει φως λευκό, είναι το πιο κουραστικό φως για την όρασή μας. Καλό λοιπόν είναι να διαβάζουμε με λάμπες πυρακτώσεως λοιπόν και όχι με λάμπες φθορείου ή αλογόνου που έχουν γίνει πολύ της μόδας. Μάλιστα, αυτές οι λάμπες αλογόνου διαχέουν το φως. Εμάς μας ενδιαφέρει. Επίσης, είναι πολύ, πολύ κακό. Οι λάμπες αλογόνου είναι πάρα πολύ ωραίες για το χώρο. Δεν είναι καλές για το διάβασμα ή για την εργασία μας. Οι λάμπες πυρακτώσεως επικεντρώνουν το φως επάνω στο κείμενό μας ή στο χώρο εργασία μας και έτσι έχουμε μια ξεκούραστη όραση. Εκεί είναι η φυσική, η φυσιολογική όραση και δεν κουραζόμαστε, δεν καταπονείται η όραση. Ναι. Η μπλε λάμπα ή και η γαλακτερή. Ναι. Όπως επίσης υπάρχει κόσμος που χρησιμοποιεί ηλεκτρονικούς υπολογιστές και παρατηρείται το φαινόμενο συχνά να αντανακλά η λάμπα μέσα στην οθόνη του ηλεκτρονικού υπολογιστή. Φαίνεται η λάμπα μέσα στην οθόνη. Προσοχή λοιπόν, όταν χρησιμοποιούν ηλεκτρονικό υπολογιστή, να μην είναι πίσω από τον άνθρωπο που χρησιμοποιεί τον ηλεκτρονικό υπολογιστή, να είναι πίσω από τον ηλεκτρονικό υπολογιστή η πλάγια, ούτως ώστε να μην βλέπουν τη λαμπίτσα μέσα στην οθόνη. Γιατί αυτό είναι πάρα πολύ κουραστικό. Το ίδιο ισχύει. Καλό είναι να υπάρχει ένα φως αναμένο σε κάποιο διπλανό δωμάτιο και να μην υπάρχει έντονο φωτισμός εκεί που έχουμε τηλεόραση, γιατί αυτό αλλοιώνει και τα χρώματα. Αλλοιώνει και τις αντιθέσεις. Και έτσι δυσκολευόμαστε να δούμε εύκολα τα χαρακτηριστικά και δυσκολευόμαστε να αναγνωρίσουμε τα γράμματα. Ναι, βάζουμε τη γυναίκα μας πίσω τηλεόραση να κρατάει ένα φως. Γιατί, εσείς τι θα κάνετε? Εσείς θα βλέπετε κανένα. Και γιατί δεν αντιστρέφουμε τους κανόνες? Μία μέρα εσείς, μία μέρα εσείς. Μια στο φεμινισμό γι' αυτό. Όχι, δεν είναι φεμινιστικό το θέμα. Είναι δικαιοσύνη. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό κομμάτι ο φωτισμός και ο κόσμος δεν του δίνει την απαραίτητη σημασία. Αυτά είναι λοιπόν από τα πιο σημαντικά. Δεν τα ξέρει αυτά. Δεν τα μαθαίνω. Έτσι. Γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ να διαφωτίζουμε τον κόσμο. Να διαφωτίζουμε τον κόσμο τους ώστε να έχει μια καλύτερη όραση. Γιατρέ, λέει τηλεθεατής, τι γνώμη έχετε για τη διόρθωση μοιοπίας με λέιζερ και αν έχουν διαπιστωθεί παρενέργειες μετά από κάποια χρόνια? Ναι. Διόρθωση μοιοπίας με λέιζερ. Εγώ είμαι απόλυτα αρνητική με αυτή την επέμβαση. Η αλήθεια ποια είναι ότι όταν υπάρχει υψηλή μοιοπία μπορεί να μην χρειάζεται μόνο μία επέμβαση, αλλά να χρειάζεται 2 ή 3 φορές. Φανταστείτε ένα όργανο σαν το μάτι, το οποίο είναι τόσο επίλεπτο όργανο,
να επεμβούμε 2 και 3 φορές. Έστω με λέιζερ. Έστω με λέιζερ. Δεν έχει σημασία η τεχνική. Σημασία έχει ότι γίνεται μια είδους επέμβαση. Το λέιζερ καίει. Αυτό είναι που νομίζει ο κόσμος. Ότι επειδή είναι λέιζερ ή επειδή δεν θα πονέσει, ότι δεν είναι κάτι το σοβαρό. Και όμως είναι εξίσου σοβαρό όπως το νηστέρι. Είναι μια επέμβαση. Τώρα, θα χρειαστεί λοιπόν να γίνουν στις περισσότερες περιπτώσεις. Το νηστέρι ή η λέιζερ. Το ίδιο πράγμα. Το ίδιο πράγμα. Απλά το λέιζερ έχει πιο μεγάλη ακρίβεια. Και γι' αυτό και εφαρμόζεται. Άρα υπάρχει η πολύ μεγάλη πιθανότητα να γίνει η επέμβαση με τα λέιζερ και να μην αρκεί να μειωθεί κατά κάποιο τρόπο η μοιοπία. Και να πρέπει να γίνει και δεύτερη και τρίτη φορά. Όπως επίσης μπορεί να γίνει η επέμβαση για τη μοιοπία και ξαφνικά κάποιος να αποκτήσει αστιγματισμό, που είναι χειρότερο, σαν διαθραστική ανομαλία. Και είναι και το σύνηθες να αποκτούν αστιγματισμό μετά από τέτοιου είδους επεμβάσεις. Τώρα, όσον αφορά στο τι πραγματικά προκαλεί, είναι ακόμα νωρίς να μιλήσουμε με σιγουριά ότι πράγματι είναι άφοβοι ή ότι πράγματι είναι κάτι πολύ κακό. Είναι πάρα πολύ νωρίς και θα έλεγα ότι είναι σε πειραματικό στάδιο. Δηλαδή στην Αμερική ακόμα προειδοποιούν και λένε ότι εμείς δεν γνωρίζουμε το αποτέλεσμα. Μακροπρόθεσμα δεν ξέρουμε τι θα συμβεί. Ένα είναι το σίγουρο, το ότι όπου επεμβαίνουμε δεν είναι για καλό. Είναι πολύ πιο καλό να φοράμε τα γυαλιά μας. Είναι πιο καλό ακόμα να φοράμε φακούς επαφής όταν μιλάμε για μια υψηλή μοιοπία, που δεν είναι και τόσο ευχάριστο να φοράει κανείς γυαλιά. Για αισθητικούς λόγους λοιπόν, από το να προβούμε σε μια τέτοιου είδους επέμβαση που ακόμα είναι πάρα πολύ νωρίς για να ξέρουμε το κατά πόσον δεν θα δημιουργήσει πρόβλημα. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που θέλουν να απαλλαγούν από τους φακούς επαφής. Ναι. Αυτή είναι για αυτή τη μερίδα μιλάμε έτσι, των ανθρώπων. Καλό θα ήταν να το σκεφτούν πάρα πολύ καλά πριν κάνουν μια τέτοια κίνηση. Εγώ θα συμβούλευα όχι. Και μάλιστα σε μια πρόσφατη εκπομπή που έκανα στην ΕΡΤ και ήμασταν μαζί με τον αναπληρωτή διευθυντή του Οφθαλμιατρίου Αθηνών, κάναμε τη συγκεκριμένη συζήτηση και ο ίδιος ο γιατρός είπε ότι πράγματι υπάρχουν αρκετές επιπλοκές σε αυτές τις περιπτώσεις και δεν είναι τόσο εύκολα τα πράγματα. Είναι ρηψοκίνδυνο. Καλό λοιπόν, αν κάποιος μπορεί να φοράει τους φακούς του επαφής, να χρησιμοποιεί φακούς επαφής. Αν δεν θέλει να βάλει γυαλιά. Έχουμε φτάσει 5 λεπτά πριν από το 2ωρο της εκπομπής μας. Πώς θα θέλατε τότε να αξιοποιήσουμε αυτό το 2ωρο? Πούμε τραγούδι, ας πούμε, για τα μάτια. Μάτια μου, σ' αγαπώ. Και δεν έχω ούτε καλή φωνή. Και είμαι και φάλσα. Όχι, θα δώσουμε κακό παράδειγμα και δεν κάνει. Ωραία. Να το χαλάσουμε στο τέλος. Θα παράξουμε τον κύριο Παλαιολόγου, τον κύριο να μας τα πει καλύτερα. Πενέδικτο. Πώς θα θέλετε να τελειώσουμε σήμερα την εκπομπή μας? Με ένα μήνυμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνουμε συχνά έλεγχο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό τώρα που γνωρίζει ο κόσμος ότι μπορεί να βοηθηθεί, να πηγαίνει κανείς στον οφθαλμίατρο, να κάνει τη διάγνωση του προβλήματος που έχει και μετά να πηγαίνει στην οπτομέτρη, ούτως ώστε η εναπομείνασα όραση να μπορέσει όχι μόνο να εκμεταλλευτεί, αλλά και να βελτιωθεί. Να την εκμεταλλευτούμε, αλλά και να τη βελτιώσουμε. Μιλάμε για πράγματα δεδομένα, δεν μιλάμε για κάτι το οποίο είναι σε πειραματικό στάδιο. Είναι κάτι το οποίο ήδη επί σειρά ετών στην Αμερική έχουν αποδείξει ότι η όραση βελτιώνεται και ότι δεν χάνεται. Οπότε είναι πάρα πολύ χρήσιμο να γνωρίζουμε ότι αυτοί οι άνθρωποι που μέχρι σήμερα δεν είχαν βοηθηθεί, να ξέρουν ότι από εδώ και πέρα μπορούν να βοηθηθούν. Να επαναλάβουμε ότι για κάποιον που θέλει να έχει περισσότερο φως στη ζωή του, μπορεί να αξιοποιήσει τη μοναδικότητά σας, να έρθει να τον εξετάσετε. Μάλιστα. Να αποταθεί στην κυρία Τατιάνα Σκούταρη, η οποία είναι οπτομέτρης επίκοδος καθηγήτρια του Πανεπιστημίου Κοπλουτένσε. Μάλιστα. Της Μαδρίτης. Στην οδό Πανεπιστημίου 25-29, απέναντι από το Πανεπιστήμιο. Από την Ακαδημία Αθηνών. Ακαδημία Αθηνών. Τα τηλέφωνα 32 35 131 και 32 37 622. Μάλιστα. Θέλω να σας ευχαριστήσω που βρεθήκατε εδώ. Τιμή μου που με προσκαλέσατε. Κοσμήσατε την εκπομπή μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα ωραία σας λόγια. Είναι τιμή μου ως κυκλαρίτισσα να είμαι σήμερα εδώ, να μπορούμε να βοηθήσουμε όχι μόνο τα νησιά του Αιγαίου, εύχομαι να μπορούμε να βοηθήσουμε όλο τον κόσμο. Γιατί σήμερα το έμαθαν κάποιοι άνθρωποι, αλλά από αυτούς τους ανθρώπους θα το μάθουν και άλλοι τόσοι.
Φαντάζομαι η εκπομπή θα επαναληφθεί ακόμα 2 φορές, μία αύριο μεθαύριο και μετά στις 12 του Οκτωβρίου, η Παγκόσμια Μέρα Όρασης, η Παγκόσμια Μέρα κατά της τύφλωσης. Θα αξιοποιήσουμε αυτό το γεγονός, την παρουσία σας εδώ. Μας κοσμήσατε και αισθητικά και οπτομετρικά. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε πάντα καλά και να μας προσέχετε σαν τα μάτια σας, που είναι πολύ όμορφα. Και εσείς πάντα μέσα από τις εκπομπές να μπορείτε, εύχομαι, να βοηθάτε τον κόσμο και να ενημερώνετε τον κόσμο. Γιατί αυτό είναι πολύ σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή ενημέρωση. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εσάς που είστε κοντά μας. Γεια χαρά.